Γίνεται, η φροντίδα να μετατρέπεται σε αδιάκριτο έλεγχο. Αλλά η απέτηση να αναφέρω κάθε λεπτό μπορεί να οδηγήσει σε ένα αποτέλεσμα που θα ήθελα να εξαφανιστώ από προσώπου γης. Τιμωρία για την περιέργεια θα έρθει αμέσως. Καλή ακρόαση. Ο υπολογιστής στην κουζίνα φαινόταν σαν καταδίκη. Γκρίζος με το φθαρμένο κουμπί ίσον. Κατέγραφε αδιάφορα την κατάρρευση της μικρής μου οικιακής αυτοκρατορίας. Οι αριθμοί στην οθόνη έλαμπαν με θαμπό μαύρο χρώμα, και κάθε φορά που πάτησα μείον, το στομάχι μου σφιγγόταν σε σφιχτό επώδυνο κόμπο. Το «μα», κατάλαβε, είναι προσωρινό. Η φωνή του Ίγκορ ακουγόταν με εκείνη την ενοχλημένη, βελούδινη χρειά που χρησιμοποιούσε όταν ξεχνούσε να με συγχαρεί για την επέτειο ή όταν έσπαγε την αγαπημένη μου κούπα. Η εταιρεία αναδιαρθρώνεται. Ο διευθυντής είπε: η μείωση προσωπικού ή περικοπή μισθών. Επιλέξαμε το δεύτερο. Η ομάδα πρέπει να μείνει ενωμένη. Καθόταν απέναντί μου, σκυμμένος, περιστρέφοντας στα χέρια του μια άδεια κούπα. Το βλέμμα ενός τρομαγμένου κουταβιού. 3 μήνες πριν, αυτό το βλέμμα δούλευε αδιάκοπα. Πίστεψα. Είμαι ενήλικη γυναίκα, λογίστρια με εμπειρία, συνηθισμένη να ψάχνω για παγίδες στα τιμολόγια. Κοίταξα τον άντρα μου και είδα όχι έναν ψεύτη, αλλά ένα θύμα των περιστάσεων. Κατά 40%, Ίγκορ? Ρώτησα ξηρά. Τότε έχουν μειώσει το μισθό σχεδόν στο μισό. Είναι αυτό νόμιμο? Ας δω τη νέα σας σύμβαση. Μήπως αξίζει να απευθυνθώ στην επιθεώρηση εργασίας? Ο Ίγκορ σάλεψε, σαν να το χτύπησε ηλεκτρικό ρεύμα. Όχι, τι λες? Κούνησε τα χέρια του, σχεδόν ανατρέποντας τη ζάχαρη. Ποια επιθεώρηση? Θα με πετάξουν σίγουρα έξω. Τώρα παντού είναι κρίση, είναι αδύνατο να βρεις δουλειά. Πρέπει απλώς να υπομείνουμε, να σφίξουμε τις ζώνες. Προσπαθώ, το μα. Θα παίρνω δουλειές. Να υπομείνουμε. Αγαπημένη λέξη των παρασίτων, όταν εγκαθίστανται άνετα στο λαιμό του δότη. Πέρασαν 3 μήνες. Οι ζώνες σφίγγονταν αποκλειστικά στη μέση μου. Οι δουλειές του δεν έφερναν ούτε λεπτό, αλλά απαιτούσαν συνεχείς επενδύσεις. Μια φορά η βενζίνη είχε ακριβήνει, άλλη φορά έπρεπε να βάλουμε χρήματα για δώρο σε κάποιον σημαντικό ελεγκτή, για να μην κλείσουν το έργο. Κούνησα σιωπηλά το κεφάλι και αναδιάρθρωσα τον προϋπολογισμό. Ζούμε το 2025. Οι τιμές στα καταστήματα αλλάζουν πιο γρήγορα από τον καιρό. Ξέρω την τιμή μιας συσκευασίας βουτύρου με ακρίβεια μέχρι το λεπτό και μπορώ με το μάτι να προσδιορίσω το βάρος του κοτόπουλου, για να μην πληρώσω παραπάνω. Είμαι πρακτική. Αν η εξίσωση δεν βγαίνει, πρέπει να αλλάξουμε τις μεταβλητές. Και άλλαξα τον εαυτό μου. Αντί για ήσυχες βραδιές με βιβλίο, βρήκα δεύτερη δουλειά. Η αλυσίδα λουλουδιών Φλόρις αναζητούσε βοηθό ανθοκό μου για βραδινές βάρδιες και Σαββατοκύριακα. Τα χρήματα είναι λίγα, αλλά είναι άμεσα και ζωντανά. Η πλάτη μου πονούσε μετά από 8 ώρες στο γραφείο και μετά άλλες 5 ώρες στα πόδια μου στη ψυκτική κάμαρα, όπου μύριζε υγρασία, κομμένα στελέχη και ξένες γιορτές. Θα μείνεις πάλι μέχρι κλείσιμο? Ρώτησε η Σβετλάνα, η ιδιοκτήτρια του καταστήματος, εκπέμποντας μια ροή μέντας από το βέιπ. Ήταν η πλήρης αντίθεση μου. Ζωντανή, θορυβώδης, με μαζικά δαχτυλίδια σε κάθε δάχτυλο και κοφτερό βλέμμα γυναίκας που έχει δει τα πάντα σε αυτή τη ζωή. Η Σβετλάνα δεν πίστευε σε ανδρικές παραμύθες, οροσκόπια και διαιτητικά προϊόντα. Εκείνη πίστευε μόνο στην ταμιακή αναφορά. Η υποθήκη δεν θα πληρωθεί μόνη της, μουρμούρισα, κόβοντας τα αγκάθια από μια παρτίδα μπορντό τριαντάφυλλων. Τα δάχτυλά μου ήταν τρυπημένα, το δέρμα μου είχε σκληρύνει από το κρύο νερό. Ο Ίγκορ λέει: έχουν καθυστερήσεις τώρα. Ακόμα και τα ψίχουλα που υποσχέθηκαν, δεν τα μεταφέρουν εγκαίρως. Η Σβετλάνα χμύρισε, παρατηρώντας πως σχημάτιζα μια ανθοδέσμη για κάποιον καθυστερημένο ρομαντικό. Ξέρεις, Τόμ, καταλαβαίνω τους ανθρώπους χειρότερα από ότι τα λουλούδια, αλλά η μύτη μου είναι σκυλήσια. Πλησίασε πιο κοντά, ακουμπώντας τους αγκώνες της στον πάγκο. Ο αγαπημένος σου ήρθε χθες να σε πάρει με εκείνη την μπλε, όπως τη λένε, σκόντα. Ναι. Έτσι λοιπόν, το αυτοκίνητο δεν ήταν πλημμένο. Αυτός φορούσε αυτή τη θαρμένη ζακέτα, το πρόσωπό του θλιμμένο, λες και θα έγραφες εικόνα. Αλλά από αυτόν, αγαπημένη μου, μυρίζει ακριβό καπνό και όχι βενζίνη. Από αυτόν δεν είναι Σλομφόρντ, είναι αυθεντικό. Αυτό το άρωμα το μυρίζω από μίλια μακριά. Ο πρώην άντρας μου έτσι μύριζε, όταν ήθελε να ρίξει σκόνη στα μάτια. Ένα μπουκάλι τέτοιο κοστίζει όσο όλη η μηνιαία δουλειά σου εδώ. Στάθηκα με το ψαλίδι στο χέρι. Το τριαντάφυλλο έσπασε, χάνοντας το κεφάλι του. Σου φάνηκε, Σβέτα? Αυτό είναι,
Μάλλον, δείγμα ο συνάδελφος έχει ψεκάσει στο αυτοκίνητό του. Αχ, κούνησε το κεφάλι της, χωρίς να κρύβει το σαρκασμό. Ο συνάδελφος. Οι άντρες συχνά ψεκάζονται ο ένας τον άλλον με αρώματα πριν πάνε να παραλάβουν τις κουρασμένες συζύγους τους. Εσύ τα χρεωστικά και πιστωτικά τα τακτοποιείς για όλους, Ταμάρα, αλλά το δικό σου υπόλοιπο είναι σε βαθύ μείον. Δουλεύεις μέχρι εξάντλησης, ενώ αυτός μεταφέρει τον πισινό του ζεστά και μυρίζει χρήματα. Δεν βγαίνει. Τα λόγια της ήταν σαν αγκάθι, μικρό, σχεδόν αόρατο, αλλά πονεμένο με κάθε κίνηση. Τότε την απόθυσα. Κούραση. Κακός σύμβουλος. Ήταν πιο εύκολο να πιστέψω ότι ήταν δείγμα, παρά να παραδεχτώ ότι είμαι ηλίθια. Αλλά η πραγματικότητα, όπως είναι γνωστό, έχει την τάση να χτυπά την πόρτα χωρίς πρόσκληση. Στην περίπτωσή μου, αυτή η πραγματικότητα είχε όνομα Νινέλ Μπορισόβνα. Σάββατο. Η μοναδική μέρα που μπορούσα να επιτρέψω στον εαυτό μου να κοιμηθεί μέχρι τις 9 ακριβώς, αλλά στις 8:30 χτύπησε το κουδούνι. Ο ήχος ήταν απαιτητικός, μακρύς, ανυπόμονος. Έτσι δεν χτυπούν οι επισκέπτες, έτσι χτυπάει ο έλεγχος. Ο Ίγκορ, νησταγμένος, με μόνο εσώρουχο, πήγε να ανοίξει. Σε ένα λεπτό διάδρομος γέμισε με τη βροντερή φωνή της πεθεράς και τον ήχο από τις μαζικές ορθοπαιδικές αγιονάρες της. Κοιμάστε. Μα φυσικά, κοιμάστε. Έχει περάσει μισή μέρα και οι κουρτίνες τους είναι κλειστές. Βρώμα, ζέστη, σαν σε σκήνομα. Η Νινέλ Μπορισόβνα μπήκε στην κουζίνα, σαν τον παγοθραυστικό Λένιν, στα παγωμένα νερά της Αρκτικής. Στα χέρια της είχε 2 τεράστιες καρότσες. Ποτέ δεν ερχόταν απλώς έτσι. Κάθε επίσκεψή της ήταν πράξη φιλανθρωπίας, για την οποία έπρεπε να πληρώσουμε με ταπείνωση. Γεια σου, Νινέλ Μπορισόβνα. Μπήκα στην κουζίνα, δένοντας τον μπουρνούζι μου κινήσει. Το κεφάλι μου βούιζε από τη χθεσινή βάρδια. Γεια σου, εργάτρια. Αυτή, χωρίς να γυρίσει προς το μέρος μου, ήδη επιθεωρούσε το περιεχόμενο των ντουλαπιών της κουζίνας. Θεέ μου, πάλι σκόνη στις απορροφητήρες. Ταμάρα, είσαι γυναίκα υπού. Ο άντρας στο σπίτι αναπνέει βρωμιά. Έχει και έτσι αδύνατους πνεύμονες. Εγώ τον πήγα σε σανατόριο όταν ήμουν παιδί, και εσύ τον καταστρέφεις. Σιώπησα. Κανόνας νούμερο 1 στην επικοινωνία με την Νινέλ Μπορισόβνα. Μην ταΐζεις τον τρόλ. Οποιαδήποτε αντίρρηση είναι καύσιμο για καυγά μισής ώρας. Πλησίασα στο βραστήρα, πάτησα το κουμπί. Η πεθερά μου, εντωμεταξύ, είχε φτάσει στο άδειτο του ψυγείου. Έτσι, είπε με τόνο εισαγγελέα. Και αυτό τι είναι? Έβγαλε από το πάνω ράφι, όπου φύλαγα τις μικρές μου χαρές, ένα βαζάκι ελληνικού γιαουρτιού και μια συσκευασία λεπτοκομμένου τυριού μη πυρογιώτα. Αυτή ήταν η μοναδική μου πολυτέλεια για την εβδομάδα. Τα είχα αγοράσει σε προσφορά με απίστευτη έκπτωση, απλώς για να πιω καφέ την Κυριακή το πρωί και να νιώσω άνθρωπος, και όχι άλογο φορτίου. Γιαούρτι, τυρί, διαπίστωσα το προφανές. Πλουτίζουμε. Η Νινέλ Μπορισόβνα γύρισε προς εμένα, κουνώντας θυμωμένα το τυρί μπροστά από τη μύτη μου. Στον Ίγκορ του κόψανε το μισθό. Η οικογένεια, να το πούμε έτσι, υποφέρει, και αυτή αγοράζει γαλλική μούχλα. Είδες την τιμή αυτού? Είναι σε προσφορά, Νινέλ Μπορισόβνα, και αυτά είναι τα χρήματά μου από τη δεύτερη δουλειά. Τα χρήματα στην οικογένεια είναι κοινά, απάντησε εκείνη. Και τα χρέη σας είναι επίσης κοινά. Οι λογαριασμοί αυξάνονται. Εγώ έφερα κανονικό, χορταστικό φαγητό. Και αυτή την αηδία. Με μια επιδεικτική κίνηση, πέταξε το τυρί και το γιαούρτι στον κάδο απορριμμάτων. Κάτι μέσα μου κρότησε, μια ψυχρή οργή. Κοίταξα τη συσκευασία του τυριού που βρισκόταν πάνω από τις φλούδες πατάτας και μέτρησα, 230 ρούβλια. Συν το γιαούρτι 80, 310 ρούβλια. Μια μισή ώρα της δουλειάς μου στο οθοπολείο στο κρύο. Μόλις πέταξε μια μισή ώρα της ζωής μου. Γιατί το κάνατε αυτό? Η φωνή μου ήταν ήρεμη, αλλά ο Ίγκορ, που στεκόταν στην πόρτα και μασούσε ένα μήλο, σταμάτησε να μασάει. Γνώριζε αυτόν τον τόνο. Για να μην υπάρχει δηλητήριο στο σπίτι, η Νινέλ Μπορισόβνα άρχισε να ξεφορτώνει το περιεχόμενο από τις τσάντες της. Να, κρυθάρι, 3 πακέτα. Μακαρόνια, τα πήρα σε προσφορά, εξαιρετικά, δεν λιώνουν αν βάλεις λίγο παραπάνω λάδι. Κονσέρβα. Η ημερομηνία λήξης καλή, μπορείς να φας για άλλο 1 μήνα. Πατάτες από τον κήπο, μικρές, αλλά δικές μας, χωρίς νητρικά. Μάθετε να ζείτε με λιτά μέσα. Γέμιζε τα ράφια με φθηνούς υδατάνθρακες, εκτοπίζοντας τον προσωπικό μου χώρο.
Το ψυγείο τώρα έμοιαζε με αποθήκη ανθρωπιστικής βοήθειας σε ζώνη καταστροφής. «Μαμά, αλήθεια, ο Τομάς αγαπά αυτό το τυρί», προσπάθησε αδύναμα να υπερασπιστεί ο Ίγκορ, αλλά κάτω από το βλέμμα της μητέρας του, αμέσως υποχώρησε. «Ο Τομάς θα τα βγάλει πέρα», γρίλησε η πεθερά. «Και εσύ πρέπει να είσαι άντρας. Πρέπει να τρως κρέας, όχι γιαούρτια. Εγώ έφτιαξα και φτέδες από δέρμα κοτόπουλου και ψωμί. Πολύ οικονομικά και χορταστικά». Σιωπηλά πλησίασα τον κάδο απορριμμάτων, έβγαλα το τυρί, έβγαλα το γιαούρτι, σκούπισα τις συσκευασίες με μια υγρή πετσέτα. «Τι κάνεις?» Έκανε μια ιδιασμένη γκριμάτσα η Νινέλ. «Θα φας από τα σκουπίδια». «Εγώ το κέρδισα», είπα ήσυχα. «Και θα το φάω. Και την κονσέρβα σας, Νινέλ Μπορίσοβνα, μπορείτε να την πάρετε πίσω. Δεν είμαστε ακόμα σε αποκλεισμό». Στην κουζίνα επικράτησε μια ηχηρή σιωπή. Η πεθερά κοκκίνησε. Φαινόταν ότι θα πάθαινε εγκεφαλικό. «Ίγκορ», φώναξε. «Ακούς? Ακούς πως μιλάει στη μητέρα της?» Εγώ τους έφερα με όλη μου την ψυχή. Έσυρα τις τσάντες μέσα από όλη την πόλη, έσπασα την πλάτη μου και αυτή μου λέει: «Πάρε την κονσέρβα». Ο Ίγκορ πετάχτηκε ανάμεσά μας, σαν μπαλάκι του μπάντμιντον. «Τομά, μαμά, γιατί το αρχίζετε αυτό?» «Μαμά, απλώς είναι κουρασμένη». «Τομά, ζήτα συγγνώμη, η μαμά ήθελε να βοηθήσει». «Να βοηθήσει?» Κοίταξα τον άντρα μου. Στα μάτια του δεν υπήρχε ευγνωμοσύνη για τη μητέρα. Ήταν μόνο ο φόβος της σύγκρουσης. Του ήταν βολικό. Η μαμά έφερε φαγητό. Τα χρήματα δεν χρειάζεται να ξοδευτούν. Η γυναίκα δουλεύει. Υπάρχουν χρήματα. Είναι στο σπιτάκι. Ευχαριστώ για τη φροντίδα, Νινέλ Μπορίσοβνα. Θα αφήσουμε τα μακαρόνια και το κρυθάρι επίσης. Έφυγα για το μπάνιο, για να μην τους βλέπω. Άνοιξα το νερό στο μέγιστο, ώστε ο θόρυβος να καλύψει τις γκρίνιες της πεθεράς, που είχε ήδη αρχίσει να παραπονιέται στο γιο μου για την αχάριστη και σπάταλη συμπεριφορά μου. Κοίταξα την αντανακλασή μου στον καθρέφτη, το καχεκτικό πρόσωπο, τους μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια, τη βελτιστοποίηση. Μεταμορφωνόμουν σε μια γκρίζα βολική λειτουργία για την εξασφάλιση της καθημερινότητας, ενώ αυτοί, οι δύο διευθυντές αυτής της επιχείρησης, αποφάσιζαν με τι θα με ταΐσουν, ώστε να μην πεθάνω νωρίτερα και να συνεχίσω να κουβαλάω το βάρος. Η βραδιά πέρασε σε τεταμένη σιωπή. Η πεθερά έφυγε, αφήνοντας πίσω της τη μυρωδιά φτηνών φαρμάκων και την αίσθηση κατοχής. Ο Ίγκορ όλη τη βραδιά έπαιζε τάγκς με τα ακουστικά, κάνοντας ότι δεν είχε συμβεί τίποτα. «Τόμ, πλύνε μου τα τζιν, φώναξε από το δωμάτιο, χωρίς να αποσπαστεί από την οθόνη. «Αύριο θα πάω σε συνέντευξη». Παλιές, τελείως βρώμικες. Συνέντευξη. Μια ακόμη παραμύθι. Αλλά κούνησα το κεφάλι. Αυθόρμητα πήγα στην κρεβατοκάμαρα, όπου είχε πετάξει τα ρούχα του κατευθείαν στο πάτωμα. Σημάδεψα τα ρούχα. Η συνήθεια να ελέγχω τις τσέπες είχε αναπτυχθεί μέσα μου με τα χρόνια. Μια φορά είχα πλύνει το διαβατήριο, και η αποκατάσταση μας κόστισε σωρία νεύρων και χρημάτων. Από τότε ελέγχω τα πάντα. Αριστερή τσέπη, άδεια, πίσω, τσαλακωμένη ετικέτα από τσίχλα, δεξιά. Τα δάχτυλά μου ψηλάφισαν κάτι χαρτί, σφιχτό. Όχι χαρτοπετσέτα. Έβγαλα μια απόδειξη. Μια κανονική απόδειξη από ATM. Ένα μικρό τετράγωνο θερμικού χαρτιού, που θα μπορούσε να γίνει απλά σκουπίδι, αν δεν το άνοιγα. ATM της Verbank. Η ημερομηνία χθεσινή. Ώρα 18:45, ακριβώς πριν έρθει να με πάρει από τη δουλειά. Επιχείρηση ανάληψης μετρητών. Ποσό 5.000 ρούβλια. Αλλά το πιο ενδιαφέρον ήταν παρακάτω. Η γραμμή που με χτύπησε πιο δυνατά από όλες τις προσβολές της πεθεράς. Διαθέσιμο υπόλοιπο 485. 340 ρούβλια. Έκλεισα τα μάτια, οι αριθμοί δεν εξαφανίστηκαν. 485. Χιλιάδες, ο κόσμος κλονίστηκε. 3 μήνες έπαιρνε μειωμένο μισθό. 3 μήνες εγώ εξοικονομούσα σε σερβιέτες και αγόραζα φτηνό σαμπουάν, από το οποίο φαγούριζε το κεφάλι μου. 3 μήνες στεκόμουν στο ψυγείο με λουλούδια, αποκτώντας φλεβίτιδα, για να πληρώσω τους λογαριασμούς, ενώ αυτός είχε $500,000 στην κάρτα του. Δεν ήταν μια οικονομία για δύσκολες μέρες. Ήταν παράλληλος προϋπολογισμός. Ήταν χρήματα που έκρυβε από την οικογένεια. Από μένα, Τόμ. Λοιπόν, είσαι σχεδόν εκεί. Η φωνή του Ίγκορ ήρθε από το δωμάτιο.
Έχω μάχη να δώσω. Στεκόμουν στο μπάνιο, σφίγγοντας αυτό το κομμάτι χαρτί στο χέρι μου. Άκουγα τη σκούπα να δουλεύει, γεμίζοντας νερό. Με κατέκλυσε μια παράξενη αίσθηση. Όχι ιστερία, ούτε δάκρυα. Όχι, υπήρχε μια αίσθηση παγωμένης καθαρότητας. Τα δάκρυα είναι για τους αδύναμους, για εκείνους που ελπίζουν στη συμπόνια. Δεν ελπίζω. Ξεπήδησαν τα λόγια της Βετλάνα, μυρίζει ακριβό άρωμα. Φυσικά, είχε χρήματα για άρωμα, είχε χρήματα για τα πάντα. Απλώς αποφάσισε ότι θα τα καταφέρω, ότι μπορούσε να μεταΐσει με κριθάρι και μακαρόνια στην πιο φτηνή τιμή. Ενώ αυτός προσποιείται το μάρτυρα. Προσεκτικά άνοιξα την απόδειξη, τη φωτογράφησα με το τηλέφωνο από δύο γωνίες, ώστε να φαίνονται καθαρά η ημερομηνία και το ποσό του υπολείπου. Οι φωτογραφίες αμέσως πήγαν σε κρυφό φάκελο στο σύννεφο με κωδικό πρόσβασης. Την απόδειξη δεν την πέταξα στα σκουπίδια, αλλά την έκρυψα μέσα σε ένα κουτί με σερβιέτες. Εκεί ο Ιγκόρ σίγουρα δεν θα ψάξει ποτέ. Μετά ξεκίνησα το πλύσιμο. Βγήκα από το μπάνιο με εντελώς ήρεμο πρόσωπο. Όλα καλά, πληνάκι, είπα καθώς περνούσα από δίπλα του. Ο Ιγκόρ δεν γύρισε καν. Αχ, ευχαριστώ. Άκου, Τόμ, έχουμε ένα θέμα. Η μαμά έχει γενέθλια σύντομα. Πρέπει να πάρουμε ένα κανονικό δώρο. Μήπως να βάλουμε κάτι από τη δεύτερη δουλειά σου? Χρειάζεται μια πολυκουζινάκι. Το παλιό χάλασε. Στάθηκα στην πόρτα, κοίταξα την καμπούρα του, τον αυχένα του που είχε να δει κομμωτή καιρό. Οικονομούμε, άλλωστε, για την μπλούζα. Το πολυκουζινάκι με τα δικά μου λεφτά ενώ αυτός έχει $500,000 στο λογαριασμό. Φυσικά, γλυκέ μου, απάντησα. Η φωνή μου δεν τρεμούλιασε. Θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Θα σκεφτώ κάτι. Μπήκα στην κουζίνα, γέμισα ένα ποτήρι με νερό. Τα χέρια μου δεν τρέμανε. Στο μυαλό μου, που είχε συνηθίσει σε αριθμούς και πίνακες, άρχισε να σχηματίζεται ένα νέο σχέδιο. Η απόδειξη είναι καλή, αλλά η απόδειξη είναι έμεσο στοιχείο. Μπορεί να πει ότι είναι εταιρική κάρτα, ότι είναι λεφτά φίλου, ότι είναι λάθος του ATM. Θα αρχίσει να λέει ψέματα και να στριφογυρίζει, ενώ η Νινέλ Μπορίσοβνα θα φωνάζει ότι έψαχνα στις τσέπες του. Χρειάζομαι περισσότερα. Χρειάζομαι πλήρη τραπεζική κατάσταση. Χρειάζομαι αλληλογραφία. Χρειάζομαι να ξέρω από πού προέρχονται αυτά τα χρήματα και το πιο σημαντικό, πού πηγαίνουν. Κάθισα στο τραπέζι, έβαλα τα χέρια μου πάνω στην γκρίζα επιφάνεια. Το βλέμμα μου έπεσε στον κάδο απορριμμάτων, όπου βρίσκονταν τα μπουρζουά προϊόντα μου. Τίποτα, σύντομα θα κάνουμε πλήρη απογραφή και υπόσχομαι, σε αυτό το σπίτι θα είναι πολύ πολύ καθαρά. Έβγαλα το τηλέφωνο και άνοιξα την εφαρμογή της τράπεζας. Όχι τη δική του, τη δική μου. Μετέφερα τα τελευταία 2.000 ρούβλια σε αποταμιευτικό λογαριασμό. Το υπόλοιπο του τρέχοντος λογαριασμού είναι 154 ρούβλια. Τέλεια, Ιγκόρ, φώναξα. Τι άλλο? Έχουμε τελειώσει το ψωμί και δεν έχουμε γάλα για το πρωί. Μεταφέρε μου 300 ρούβλια, παρακαλώ. Η κάρτα μου είναι άδεια. Παύση. Άκουσα πως αναστέναξε, βγάζοντας τα ακουστικά. Άκουσα το τριγμό των παντοφλών. Εμφανίστηκε στην πόρτα της κουζίνας, απεικονίζοντας παγκόσμια θλίψη. Τόμ, ξέρεις την κατάσταση. Εγώ ο ίδιος έχω ελάχιστα στην κάρτα. Ο μισθός μόνο σε μια εβδομάδα. Ίσως να δανειστείς από τη Σβετλάνα ή να ζητήσεις από τη μαμά σου. Δεν είναι βολικό για μένα, άντρας είμαι ή όχι, να ζητάω από τη πεθερά για ψωμί. Μου έλεγε ψέματα κατά πρόσωπο, κοιτώντας με στα μάτια. Με υπόλοιπο $500,000, λυπόταν 300 ρούβλια για ψωμί για τη γυναίκα του. Δεν ήταν πια τσιγκουνιά, ήταν πόλεμος. Εντάξει, κούνησα το κεφάλι μου, προσποιούμενη υπακοή. Θα σκεφτώ κάτι. Θα φτιάξω πίτες με νερό. Αλεύρι φαίνεται ότι έχει μείνει. Τα μάτια του Ιγκόρ άναψαν για μια στιγμή από ανακούφιση. Πέρασε. Η γυναίκα η χαζή ξανά μπήκε στη θέση της. Ο πόρος σώθηκε. Είσαι χρυσός, Τόμ. Με φίλησε στο μάγουλο. Τα χείλη του ήταν υγρά και κρύα. Θα τα καταφέρουμε. Θα δεις, όλα θα πάνε καλά. Έφυγε να τελειώσει τα εχθρικά τάγκς, ενώ εγώ έμεινα να κάθομαι στη σκοτεινή κουζίνα. Κοίταξα έξω από το παράθυρο, όπου φώτιζαν τα φώτα της μεγάλης πόλης, και ένιωσα πως μέσα μου πέθαινε η Ταμάρα που πίστευε τόσο στη θλίψη όσο και στη χαρά. Αντί για αυτήν, γεννιόταν μια άλλη, υπολογιστική, σκληρή νοικοκυρά, που ανακάλυψε ότι στο σπίτι της είχαν εισβάλει ποντίκια. Τα ποντίκια δεν τα πείθεις να φύγουν,
τα διώχνεις. Το σχέδιο άρχισε να σχηματίζεται από μόνο του. Νομίζει ότι είμαι μια σιωπηλή αυτόματη μηχανή και οικιακή βοηθός. Καλά, ας το νομίζει. Όσο πιο ασφαλής νιώθει, τόσο περισσότερα λάθη θα κάνει. Θα είμαι η τέλειη υποτακτική σύζυγος. Θα εξοικονομήσω σε όλα. Θα φοράω παλιές καλσόν και θα τρώω κρυθάρι. Δεν θα ζητήσω ούτε σεντ. Θα περιμένω. Θα μαζεύω αποδείξεις όσο προσεκτικά μαζεύει εκείνος τα μυστικά του χρήματα. Κάθε του ψέμα, κάθε άρνηση, κάθε ρούβλι που κλέβει από τον οικογενειακό προϋπολογισμό, θα καταχωρηθεί στην υπόθεση. Σηκώθηκα, πλησίασα τον κάδο απορριμμάτων, έβγαλα το γιαούρτι που είχε πετάξει η πεθερά, το σκούπισα, άνοιξα τη μεμβράνη, πήρα ένα κουτάλι και το έφαγα αργά, με απόλαυση. Ήταν η πρώτη κουταλιά της εκδίκησής μου, γλυκιά, με κομμάτια κερασιού. Μπροστά μου ήταν ένα μακρύ παιχνίδι, αλλά ξέρω να περιμένω. Η λογιστική είναι ακριβής επιστήμη και δεν ανέχεται ανισορροπία. Σύντομα, πολύ σύντομα θα ισοσταθμίσουμε αυτό το χρέος με την πίστοση και θα φροντίσω να γίνει το τελικό υπόλοιπο στη ζωή του αρνητικό. Έσβησα το φως στην κουζίνα και κατευθύνθηκα προς την κρεβατοκάμαρα, όπου στο ημίφως αναβόσβηνε η οθόνη του υπολογιστή, φωτίζοντας το πρόσωπο ενός ανθρώπου που είχε γίνει ξένος για μένα. Η σιωπή στο διαμέρισμα είχε αλλάξει. Παλαιότερα ήταν η σιωπή μετά τη μάχη, τεταμένη, δονητική, όταν κάθε γωνία ήταν γεμάτη με ανίποτες προσβολές. Τώρα η σιωπή είχε γίνει βαμβακερή, περιβάλλουσα και απατηλά απαλή. Ήταν η σιωπή ενός νοσοκομείου ή, αν θέλουμε να είμαστε ακριβείς, μιας ενέδρας, είχα αλλάξει τακτική. Απότομα, μέσα σε μια μέρα, σταμάτησα να γκρινιάζω, σταμάτησα να ρωτώ πότε θα είναι ο μισθός, σταμάτησα να αναστενάζω πάνω από το άδειο ψυγείο. Μεταμορφώθηκα σε τέλεια σκιά, σε γκρίζα ποντίκι που τριγυρνά στο σπίτι, δεν προβάλλω και συμφωνώ απόλυτα. Η Γκορ, το τσάι θα κρυώσει, τον κάλεσα τρυφερά, βάζοντας μπροστά του μια κούπα. Το φακελάκι το έφτιαξα δεύτερη φορά, το ίδιο φτηνό από τα αποθέματα της Νινέλ Μπορίσοβνα. Για μένα αγόρασα καλό φύλλο, αλλά το έπινα μόνο όταν δεν ήταν κανείς στο σπίτι, κλείνοντας το βάζο στο ντουλάπι μου με τα εσώρουχα. Μικροπρέπεια. Όχι. Ήταν διαχωρισμός σπόρων. Ο Ιγκόρ αποσπάστηκε από το τηλέφωνο, με κοίταξε καχύποπτα. Αλλά, μη βλέποντας το πρόσωπό μου τη συνηθισμένη έκφραση της κατηγορίας, χαλάρωσε. Η επιφυλακτικότητά του έλειωνε μέρα με τη μέρα με την υπομονή μου. Πίστεψε ότι με έσπασε, ότι αποδέχτηκα το ρόλο της ζωής και δέχτηκα την κυριαρχία του. Άκου, Τόμ. Έχω πρόβλημα με το αυτοκίνητο. Στάθηκα ακίνητη στον νεροχύτη, καθαρίζοντας το λίπος από το τηγάνι με κρύο νερό. Οι μετρητές γυρίζουν, εξοικονομούμε ζεστό. Η καρδιά μου έχασε έναν χτύπο, αλλά τα χέρια συνέχισαν μηχανικά να κινούν το σφουγγάρι. Τι συνέβη? Η ανάρτηση χτυπάει, δεν αντέχω, είναι επικίνδυνο να οδηγώ. Πέρασα από το συνεργείο, οι τύποι κοίταξαν, οι σταθεροποιητές, ο αριστερός βραχίωνας για αντικατάσταση και τα τακάκια για καλή μέτρηση. Έλεγε ψέματα. Είδα αυτό, γιατί τράβαγε την άκρη της μπλούζας του, πως το βλέμμα του τριγυρνούσε στην κουζίνα, αποφεύγοντας τα μάτια μου. 3 χρόνια πριν θα έτρεχα να ψάξω χρήματα, να δανειστώ, να ανησυχώ ότι θα σπάσει. Τώρα υπολόγιζα. Και πόσα χρειάζονται, φωνή ήρεμη, χωρίς συναισθήματα. Λοιπόν, τα ανταλλακτικά έχουν ακριβήνει, το καταλαβαίνεις. Κυρώσεις και τέτοια, η εφοδιαστική είναι στραβή. Με τη δουλειά θα βγει τουλάχιστον 15.000, τώρα είμαι εντελώς στα 0. Ο διευθυντής πάλι με τα ψέματα για το μισθό. 15.000. Αυτά ήταν τα χρήματα που είχα για να κάνω θεραπεία στο δόντι μου. Η σφράγιση στο 6 είχε αρχίσει να σπάει εδώ και 1 μήνα, αντιδρώντας σε ζεστά και γλυκά με οξύ πόνο. Αλλά κοίταξα τον άντρα μου, το χορτάτο και γυαλιστερό πρόσωπό του. Αν αρνηθώ, θα γίνει σκάνδαλο. Θα με κατηγορήσει για σκληρότητα, θα τρέξει στη μαμά του, εκείνη θα του δώσει χρήματα και θα γίνει πάλι η ηρωίδα. Και εγώ η μιζέρια που λυπάται τον άντρα της για την ασφάλεια. Αλλά αν του δώσω, θα χαλαρώσει εντελώς. Σκούπισα τα χέρια μου με την πετσέτα. Καλά. Έχω αποθηκεύσει για τον οδοντίατρο. Πάρε, το αυτοκίνητο είναι πιο σημαντικό. Ο Ίγκορ άνοιξε ακόμα και το στόμα του. Περίμενε μάχη, προετοιμαζόταν για άμυνα, σκεφτόταν επιχειρήματα και το φρούριο παραδόθηκε χωρίς πυροβολισμό. Στα μάτια του φάνηκε η θριαμβευτική έκφραση του θηρευτή που έχει παγιδεύσει τη λία του. Είσαι η καλύτερη, Τόμ. Σηκώθηκε, προσπάθησε να με αγκαλιάσει, αλλά εγώ απέφυγα επιδέξια, δίθε για να σηκώσω το πυρούνι που είχε πέσει. Η αηδία ανέβηκε στο λαιμό μου σαν κολώδης κόμπος. Το δόντι θα περιμένει,
Ναι, δεν πονάει πολύ. Από την επόμενη μισθοδοσία θα σου το δώσω αμέσως, το υπόσχομαι. Φυσικά, θα το δώσεις, απάντησα ήσυχα. Του έστειλα τα χρήματα. 15.000 ρούβλια. 15.000 καρφιά στο καπάκι του φέρετρου του. Σε 1 ώρα έφυγε, δήθεν για το συνεργείο. Πλησίασα το παράθυρο. Σκόουντα. Έφυγε από τη θέση του απότομα, χωρίς κανένα θόρυβο στην ανάρτηση. Ήξερα που πήγαινε και ήξερα ότι αυτά τα χρήματα δεν θα πάνε σε λεβιέδες, αλλά σε εικονικά τάγκς, μπύρα και, ίσως, σε κάτι χειρότερο. Η επένδυση στην ατιμωρησία του θα αποδώσει. Δεν το αμφέβαλα. Στη δουλειά στη Φλόρις ήταν κρύα. Μια ακόμα παρτίδα Ολλανδικών τριαντάφυλλων απαιτούσε επεξεργασία. Η Σβέτα, η συνεργάτιδά μου και αφεντικό ταυτόχρονα, παρακολουθούσε πως με μανία κόβω τα κάτω φύλλα. Θα σπάσει τα στελέχη, παρατήρησε, απελευθερώνοντας ένα σύννεφο ατμού. Τι έχεις? Πάλι ο ολιγάρχης σου έκανε τα δικά του. Επισκευάζει το αυτοκίνητο, μουρμούρισα. Για τα δόντια μου. Η Σβέτα σφύριξε. Και του έδωσες, Τόμ. Είσαι τρελή η Αγία. Αν και στην περίπτωσή σου αυτά είναι συνώνυμα. Θα σου βγει φλέγμονη σε όλο το πρόσωπο, και αυτός με τα δικά σου χρήματα θα φτιάχνει την καρότσα του για να κυκλοφορεί την επόμενη μακροχρόνια. Όχι να κυκλοφορεί. Πήγε στο συνεργείο. Αχ, στο συνεργείο. Η Σβετλάνα αναστέναξε. Στο συνεργείο κέρατα και πόδια. Τουλάχιστον ζήτα το απόδειξη. Θα ζητήσω, κούνησα το κεφάλι μου, ισιώνοντας το μπουμπούκι. Θα ρωτήσω τα πάντα, Σβέτα, κάθε πράγμα στον καιρό του. Με κοίταξε προσεκτικά, αφήνοντας το βέιπ. Στα μάτια της, που ήταν περιγραμμένα με μαύρο μολύβι, φάνηκε σεβασμός μισό με φόβο. «Ξέρεις, Ταμάρα», είπε. «Τώρα είσαι τρομακτική, όχι με την έννοια της εξωτερικής εμφάνισης. Είσαι όμορφη, απλώς ταλαιπωρημένη. Το βλέμμα σου είναι σαν του εισπράκτορα που ξέρει που κρύβει ο φιλέτης στα παιδιά του. Πρόσεξε, μην καείς μόνη σου. Δεν θα καώ, θα συσσωρεύσω». Μέσα μου δούλευε ένας αόρατος υπολογιστής, προσθέτοντας κάθε προσβολή, κάθε ρούβλι, κάθε ψέμα στην τελική συνολική οφειλή. Και το επιτόκιο αυτού του δανείου αυξανόταν κάθε μέρα. Παρασκευή ήρθε ξαφνικά, φέρνοντας μαζί της τη μυρωδιά της βροχής και την προαίσθηση της κατάληξης. Ο Ίγκορ τηλεφώνησε το μεσημέρι. Η φωνή του ήταν χαρούμενη. Στο φόντο έπαιζε μουσική. «Τόμ, έχουμε εδώ μια αυθόρμητη εταιρική εκδήλωση. Ο διευθυντής έστησε γιορτή για το κλείσιμο του έργου. Θα αργήσω. Μην ανησυχείς. Μην θυμώνεις. Εντάξει. Είναι για την καριέρα. Φυσικά, αγαπητέ. Ξεκουράσου. Το αξίζεις». Έκλεισα το τηλέφωνο. Το έργο έκλεισε, άρα δεν υπάρχουν μισθοί. Η λογική στο ψέμα του έλειπε εντελώς. Ούτε καν προσπαθούσε να βγάλει άκρη στις ιστορίες του. Ήταν σίγουρος ότι η γυναίκα του, η χαζή, θα καταπιεί τα πάντα. Γύρισα σπίτι στις 10 ακριβώς το βράδυ μετά τη βάρδια. Τα πόδια μου πονούσαν, η πλάτη με έσπαζε, το διαμέρισμα ήταν άδειο. Έκανα ντους, ξεπλένοντας τη μυρωδιά των λουλουδιών και της ξένης ευτυχίας με την οποία δούλευα όλη μέρα. Έφτιαξα τον απαγορευμένο, καλό τσάι. Κάθισα στο σκοτάδι της κουζίνας. Περίμενα. Η κλειδαριά κρότησε τα μεσάνυχτα. Ο Ίγκορ μπήκε στο διαμέρισμα, φέρνοντας μαζί του αρώματα από αλκοόλ, καπνό και κάτι γλυκό, υπερβολικά γλυκό, το ίδιο άρωμα που είχε αναφέρει η Σβέτα, όχι ανδρικό, γυναικείο. Δεν κοιμάσαι. Προσπάθησε να εστιάσει το βλέμμα του πάνω μου, στηριζόμενο στον τοίχο για να μην πέσει. Η γραβάτα του είχε στραβώσει, το πουκάμισό του ήταν ανοιχτό σε 2 κουμπιά, περισσότερα από όσα έπρεπε. Και εμείς, αχ! Περάσαμε καλά, ζεστά. Βλέπω, ούτε καν σφίγγω τα χείλη μου. Πήγαινε να κοιμηθείς, Ίγκορ. Είσαι μεθυσμένος. Δεν είμαι μεθυσμένος. Είμαι κουρασμένος. Κερδίζω χρήματα. Προσπάθησε με γλώσσα που κόβεται να απεικονίσει το δίκαιο θυμό, αλλά σκοντάφτει στα δικά του παπούτσια και, κουνώντας το χέρι του, πήγε προς την κρεβατοκάμαρα. Μετά από 5 λεπτά ακούστηκε ένας ροχαλιτός, ηχηρός, ηρωικός, βροντερός. Ο ροχαλιτός ενός ανθρώπου που έχει τη συνείδηση καθαρή, όπως ένα λευκό φύλλο, γιατί δεν τη χρησιμοποιεί. Περίμενα άλλα 10 λεπτά, βεβαιώθηκα ότι η φάση του ύπνου ήταν βαθιά. Σηκώθηκα, πήρα το τηλέφωνό μου και ήσυχα, στις μύτες των ποδιών,
Μπήκα στην κρεβατοκάμαρα. Στο δωμάτιο μύριζε αλκοόλ τόσο έντονα, που έπρεπε να αναπνέω από το στόμα. Ο Ίγκορ κοιμόταν ανάσκελα, απλώνοντας τα χέρια του, με το στόμα ανοιχτό. Το σμάρτφον του ήταν πάνω στο κομοδίνο, μια μαύρη γυαλιστερή τούβλο, που κρατούσε όλες τις απαντήσεις. Η καρδιά μου χτυπούσε κάπου στο λαιμό. Ήταν απέσιο να νιώθω σαν κατάσκοπο στην ίδια μου την κρεβατοκάμαρα, αλλά η αηδία υποχώρησε μπροστά στην ανάγκη. Πήρα το τηλέφωνο. Η οθόνη άναψε, ζητώντας κωδικό ή αποτύπωμα. Κοίταξα το χέρι του συζύγου μου. Το δεξί χέρι κρεμόταν από το κρεβάτι. Εγώ, προσεκτικά, φοβούμενη να αναπνεύσω, πήρα τον καρπό του. Αυτός κουνήθηκε στον ύπνο, χτύπησε τα χείλη του, μουρμούρισε κάτι ακαταλαβίστικο. Έμεινα ακίνητη, μεταμορφωμένη σε άγαλμα. Πέρασαν μισό λεπτό. Ο ροχαλιτός ανανεώθηκε. Έφερα τον αντίχειρά του στον αισθητήρα. Ξεκλείδωτο. Όλα αποδείχτηκαν ακόμα πιο απλά από μικρομετόνο, τι νόμιζα. Καμία περίπλοκη διάταξη, κανένας hacker. Απλώς ένας μεθυσμένος, αυτικανοποιημένος ηλίθιος. Πρώτα απ' όλα, απενεργοποίησα την αυτόματη φωτεινότητα και μείωσα την οπίστια φωτεινότητα στο ελάχιστο. Μετά μπήκα στην τραπεζική εφαρμογή. Κωδικός εισόδου. 4 αριθμοί, το έτος γέννησης της μητέρας του. Πόσο προβλέψιμο. Η εφαρμογή άνοιξε. Άρχισα να κάνω στιγμιότυπα οθόνης γρήγορα, μεθοδικά. Η ιστορία των συναλλαγών ήταν πιο συναρπαστική από οποιοδήποτε detective. Νατές, οι 15. Χιλιάδες μου για την ανάρτηση. Χρέωση στις 14:30. Κατάστημα ηλεκτρονικών. Παιχνιδιάρικη πληκτρολόγηση Razer 8.990 ρούβλια. Χρέωση στις 14:45. Αλκομακέτ Bristol. 2.500 ρούβλια. Χρέωση 18 ολνοτή. Εστιατόριο Χρυσός Σταύρος. 7.000 ρούβλια. Και εδώ είναι η μεταφορά. Κριστίνα Σεργέευνα. Λάμδα 5. Χιλιάδες ρούβλια. Σχόλιο. Για ταξί και λιχουδιές. Μου σκοτίνιασε το βλέμμα. Για ταξί και λιχουδιές. Θυμήθηκα το γιαούρτι μου, που η Νινέλ Μπορίσοβνα το πέταξε στον κάδο. Θυμήθηκα πως διαπραγματευόμουν με τον υδραυλικό για 200 ρούβλια. Θυμήθηκα τις παλιές χειμερινές μπότες μου, που ζητούσαν κουάκερ για δεύτερη σεζόν. Ξεφίλησα την ιστορία του μήνα. Σάουνες, μπαρ, στοιχήματα σε αθλήματα, παντουίτες, λουλούδια, όχι για μένα. Πληρωμή κινητής τηλεφωνίας σε κάποιον αριθμό, καταγεγραμμένο ως 2. Οι ποσότητες ήταν διάφορες, από ελάχιστες έως εντυπωσιακές, αλλά η πιο σημαντική είσοδος. Κατάθεση μισθού. Ποσό 120. Χιλιάδες ρούβλια. Ημερομηνία 5η ημέρα. Κατάθεση μπόνους. Ποσό 40. Χιλιάδες ρούβλια. Ημερομηνία 15η ημέρα. Δεν του μείωσαν το μισθό, του τον αύξησαν. Έπαιρνε 160. Χιλιάδες το μήνα. 160 και ταυτόχρονα ζούσε με τα 30 μου, που τα έβγαζα με 2 δουλειές, κατηγορώντας με ένα κομμάτι τυρί. Τράβηξα φωτογραφία τα πάντα, ανέβασα την αναφορά για 6 μήνες σε μορφή PDF και την έστειλα στον εαυτό μου στο Telegram, στα αγαπημένα. Μετά διέγραψα το μήνυμα από τα αποσταλμένα, καθάρισα τον κάδο, μπήκα στα Messenger. Συνομιλία με τη μαμά. Μαμά, συνομιλία με την Κριστίνα. Τελευταίο μήνυμα. Γατάκι, είσαι φωτιά σήμερα. Περιμένω την επόμενη Παρασκευή. Συνομιλία με κάποιον Σεργιό. Συζήτηση για το πώς να ρίξεις βενζίνη από την επαγγελματική κάρτα. Στιγμιότυπα, στιγμιότυπα, στιγμιότυπα. Το δάχτυλό μου πετούσε πάνω από την οθόνη. Δεν διάβαζα, εμβαθύνοντας, απλώς κατέγραφα. Θα αναλύσω αργότερα, όταν βγω από αυτή τη βρωμερή τρύπα. Αυτός αναστέναξε, γυρίζοντας το πλάι. Εγώ αποτραβήχτηκα, σφίγγοντας το τηλέφωνο. Προλάβαμε, το έβαλα πίσω στο κομοδίνο, ακριβώς όπως ήταν. Βγήκα από το δωμάτιο, κλείνοντας σφιχτά την πόρτα. Στην κουζίνα άρχισα να τρέμω. Ήταν απόσυρση. Η αδρεναλίνη υποχώρησε, αφήνοντας πίσω της μια κρύα κενότητα και αηδία. Ένιωθα σαν να είχα κολυμπήσει σε αποχέτευση. Αλλά είχα αποδείξεις. Τώρα ήταν υποψίες μια ζηλιάρα συζύγου. Ήταν γεγονότα, αριθμοί, ημερομηνίες, ονόματα, νομικά σημαντική βάση για την καταστροφή του. Το Σάββατο το πρωί ξύπνησε με πονοκέφαλο.
«Όχ, Τόμκα, δώσε, σιτραμόν. Δηλητηριάστηκα με κάτι χθες. Ίσως τα σνακ δεν ήταν φρέσκα». «Ίσως», συμφώνησα, δίνοντάς του το χάπι και ένα ποτήρι νερό. «Ετοιμάσου. Η μαμά σου τηλεφώνησε, μας περιμένει στο εξοχικό», είπε, «πρέπει να φτιάξουμε τις πατάτες». «Άσε το εξοχικό», αναστέναξε ο Ίγκορ. «Πεθαίνω». «Πες ότι αρρώστησα». «Δεν μπορώ», είπα σταθερά. «Είπε ότι αν δεν έρθουμε, θα έρθει η ίδια σε μας με επιθεώρηση». «Δεν θέλεις να ελέγξει τις ντουλάπες?» Ο Ίγκορ χλώμιασε. Η επίσκεψη της μητέρας του στην κατάσταση του ήταν θανάσιμη. «Εντάξει, πάμε». «Μόνο εσύ οδήγα, δεν θα μπορέσω». Το εξοχικό της Νινέλ Μπορίσοβνα ήταν μνημείο σοβιετικού συσσωρευτισμού. 6 στρέμματα, χτισμένα με παλιές ξύλινες κορνίζες, αποθήκη από στραβές ανίδες και σπίτι, επενδυμένο με σκοτεινές ανίδες. Εδώ μύριζε υγρασία, λιπάσματα και απελπισία. Ενώ ο Ιγκόρ, υποδιόμενος στον πεθαμένο κύκνο, ξάπλωνε στον καζόν στη σκιά της μιλιάς, εγώ, ντυμένη με παλιές προπονητικές παντελόνες, στεκόμουν στα γόνατα, συγχωρέστε με για τα γαλλικά, αλλά αυτή είναι η πιο ακριβής περιγραφή, στο κρεβάτι με τα καρότα. Ο ήλιος έκαιγε αλίπητα. Η γη ήταν ξηρή, σκληρή, όπως ο χαρακτήρας της πεθεράς. Η Νινέλ Μπορίσοβνα κυκλοφορούσε ανάμεσα στο σπίτι και τον πρίγκιπα, προσφέροντας του κρύο κομπόστα και πιάτα με πυροσκή. «Φάε, γέ μου, φάε. Έχεις αδυνατήσει πολύ με αυτή τη δουλειά, και η γυναίκα σου δεν σε ταΐζει σωστά, μόνο κάτι δίαιτες», ακουγόταν η φωνή της. Σε μένα ήρθε μόνο μία φορά. «Ταμάρα, τράβα τα ζυζάνια πιο βαθιά, αφήνει τη ρίζα». «Τι είναι αυτή η δουλειά?» «Στην πόλη έχεις γίνει τελείως αχρίαστη». Σηκώθηκα, σκουπίζοντας τον υδρότα με το βρώμικο χέρι μου. Η πλάτη μου καιγόταν. «Προσπαθώ, Νινέλ Μπορίσοβνα, όσο μπορώ». «Κακώς προσπαθείς». «Κοίτα, χρειάζομαι σοδιά μέχρι το φθινόπωρο. Εσείς θα πεθάνετε από πείνα το χειμώνα χωρίς τις κονσέρβες μου, αφού σας αφαίρεσαν και το μισθό». Σιώπησα. Στο μεσημέρι πήγα να πλύνω τα χέρια μου στον καλοκαιρινό νηπτήρα, που ήταν κρυμμένος πίσω από πυκνές θάμνους μαυροκέρασου, δίπλα στη βεράντα, όπου είχαν καθίσει η μητέρα και ο γιος. Το νερό στον νηπτήρα είχε ζεσταθεί, ήταν χλιαρό και μύριζε τίνα. Έπλαινα τα χέρια μου με φθηνό οικιακό σαπούνι, όταν άκουσα τη φωνή του Ιγκόρ. Μιλούσε ήσυχα, αλλά στη σιωπή του εξοχικού, που διαταρασσόταν μόνο από το βουητό των μύγων, η ηχητικότητα ήταν ιδανική. «Ναι, μαμά, καταλαβαίνω. Αλλά προς το παρόν δεν μπορώ». «Τι δεν μπορείς?» Πίεζε η Νινέλ. «Ιγκόρ, βλέπεις που πάει όλο αυτό. Είναι αναξιόπιστη. Σήμερα είναι εδώ, αύριο θα κουνήσει την ουρά και θα φύγει σε κάποιον άλλο. Και το διαμέρισμα? Έχουμε επενδύσει τόσα σε αυτό. Το διαμέρισμα είναι δικό της, μαμά, προγαμιαίο. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα γι' αυτό». «Αλλά η εξοχική κατοικία είναι δική σου», απάντησε η πεθερά. «Και το αυτοκίνητο». «Άκου, τι λέω. Πρέπει να μεταφέρουμε την εξοχική κατοικία σε μένα. Θα γράψουμε δωρεά. Ποτέ δεν ξέρεις. Στο διαζύγιο θα πάρει το μισό, θα πει ότι επένδυσε σε επισκευές. Αυτές οι γυναίκες είναι πονηρές τώρα, ξέρουν τους νόμους». «Όχι, δεν θα χωρίσει τίποτα». «Δεν ξέρει τίποτα για νομικά θέματα», απάντησε ο Ιγκόρ, μασώντας ένα πυροσκή. «Και γενικά, μαμά, το πρόβλημα δεν είναι στην εξοχική κατοικία. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή ξοδεύει όλα τα λεφτά. Η καλλιντικά είναι σκουπίδια. Της λέω, οικονομία, κρίση. Και αυτή αγοράζει αυτό το ακριβό τυρί με μούχλα, ζητάει για γυμναστήριο». Έμεινα ακίνητη με σαπούνι στα χέρια, κοιτώντας μια παχιά κάμπια που σέρνονταν πάνω σε ένα φύλλο μαυροκέρασου. Έλεγε ψέματα στη μητέρα του ότι είμαι σπάταλη. Αυτός, που χθες ήπιε το μισό μισθό μου σε μια βραδιά. «Να τι λέω», συνέχισε η Νινέλ Μπορίσοβνα. «Είναι παράσιτο. Σου έχει καθίσει στο λαιμό και κρέμεται. Εσύ, Ιγκόρ, σκέψου, μήπως να βρούμε μια καλή νοικοκυρά για σένα. Η κόρη της θείας Βάλη έχει μεγαλώσει, είναι σεμνή. Όχι όπως αυτή η βασίλισσα του βενζινάδικου. Μαμά, περίμενε λίγο με το διαζύγιο. Μου είναι άβολο προς το παρόν. Ποιος θα μαγειρεύει και θα καθαρίζει? Και έχω συνηθίσει, αλλά πρέπει να είμαι προετοιμασμένος». «Έχεις δίκιο. Ας πάμε την επόμενη εβδομάδα στο συμβολεογράφο. Θα της πω ότι στη δουλειά ζητούν να ανανεώσουμε τα έγγραφα».
Θα πάρω το διαβατήριο και θα τα κανονίσουμε όλα, ώστε να μην το ξέρει. Αυτό είναι σωστό. Καλή δουλειά, γιε μου. Η μαμά δεν θα σου δώσει κακή συμβουλή. Και γενικά, σκέφτηκα, θα μου έδινες χρήματα για φύλαξη. Τουλάχιστον ένα μέρος. Α, θα βρει την κρυψώνα, θα τη ξοδέψει στο μακιγιάζ της. Ναι, και έτσι κρύβω όσο μπορώ. Είπα ότι μου μείωσαν το μισθό. Το πίστεψε, φαντάσου, τώρα τρέχει, πλένει τα πατώματα στο ανθοπολείο, μαζεύει ψηλά, ενώ εγώ ρίχνω το κύριο ποσό στον αποταμιευτικό για τις δύσκολες μέρες. Λοιπόν, έτσι, στα μικρά, ξεκουράζομαι. Και ο άντρας πρέπει να χαλαρώνει. Φυσικά, πρέπει. Εσύ είσαι ο τροφοδότης, ας δουλέψει αυτή, η εργασία εξευγενίζει, αλλιώς μόνο μανικιούρ κάνει. Έπλυνα το σαπούνι αργά, προσεκτικά. Σημαίνει, σπατάλη, σημαίνει, παράσιτο, σημαίνει, ας δουλέψει, ενώ εγώ ετοιμάζω τις οδούς διαφυγής. Ήδη έχουν θάψει το γάμο μας. Ήδη είχαν μοιράσει την προβιά του μη σκοτωμένου αρκούδου, συζητώντας πώς να με αφήσουν χωρίς τίποτα. Δεν είναι απλώς οικογένεια, είναι οργανωμένη εγκληματική ομάδα. Επέστρεψα σε αυτούς με το πρόσωπο χωρίς ίχνος συναισθημάτων. Έπλυνε στα χέρια, ρώτησε η Νινέλ Μπορίσοβνα, σφίγγοντας τα χείλη. Κάθισε, φάε. Έχω ζεστάνει τη σούπα από χθες. Ο Ιγκόρ χρειάζεται φρέσκο, εσύ δεν είσαι κυρία. Ευχαριστώ. Κάθισα στο πλαστικό τραπέζι, πήρα ένα κουτάλι. Η σούπα ήταν ξινή, αλλά έτρωγα. Με κάθε κουταλιά, η ατσάλινη δύναμη μέσα μου δυνάμωνε. Τη Δευτέρα στη δουλειά έμεινα μετά το κλείσιμο του γραφείου. Δεν υπήρχε κανείς, μόνο ο βόμβος των διακομιστών και το αναβόσβημα του λαμπτήρα στον εκτυπωτή. Έβγαλα από τη τσάντα μου το USB, το έβαλα στον υπολογιστή. Δημιούργησα 2 έγγραφα, 2 όμορφες, επαγγελματικά σχεδιασμένες αναφορές. Είμαι λογίστρια. Ξέρω να κάνω τους αριθμούς κατανοητούς ακόμα και για τους ηλίθιους. Φάκελος νούμερο 1. Οικογενειακός προϋπολογισμός. Πραγματικότητα. Ωχ. Εδώ μπήκαν τα έσοδά μου, τα έξοδά μου για την υποθήκη που είναι πάνω μου, κοινόχρηστα, τρόφιμα, οικιακά χημικά. Κάθε λεπτό, επιβεβαιωμένο με αποδείξεις από τις εφαρμογές των καταστημάτων. Συνολικά, συντηρούσα την οικογένεια κατά 90%. Φάκελος νούμερο 2. Περιουσία Ιγκόρ. Εδώ ήταν η βόμβα, η κατάσταση των λογαριασμών του για 6 μήνες, στιγμιότυπα συνομιλιών με την Κριστίνα και τη μαμά, το διάγραμμα των πραγματικών εσόδων του και των εξόδων του για τον εαυτό του. Ξεχωριστή γραμμή είχα επισημάνει τα έξοδα για την επισκευή του αυτοκινήτου, συγκρίνοντάς τα με τις ημερομηνίες επισκέψεων σε μπαρ και καζίνο. Το εκτύπωσα αυτό. Το χαρτί έβγαινε από τον εκτυπωτή ζεστό, μυρίζοντας μελάνι. Κοίταξα πως οι μαύρες γραμμές της καταδίκης έπεφταν στο φύλλο, 30 φύλλα στοιχείων, 30 φύλλα αποδείξεων ότι ο άντρας μου είναι κλέφτης, ψεύτης και προδότης. Έβαλα τα φύλλα σε 2 τακτοποιημένους φακέλους, κόκκινο και μπλε, όπως τη μήτρα. Μόνο που και οι 2 κάψουλες ήταν πικρές, αλλά μία από αυτές θα πρέπει να την καταπιώ εγώ. Έβαλα τους φακέλους στην επαγγελματική μου τσάντα. Η παγίδα ήταν έτοιμη. Το ελαττήριο είχε τεντωθεί. Απλώς έμενε να βάλω την παγίδα και να περιμένω πότε το θηρίο θα πατήσει το πεντάλ. Ήξερα ότι η στιγμή θα ερχόταν σύντομα. Ο Ιγκόρ γινόταν πιο θρασής κάθε μέρα. Η απληστία και το αίσθημα τιμωρησίας απενεργοποιούσαν το ένστικτο αυτοσυντηρησής του. Σίγουρα θα κάνει λάθος. Θα θελήσει περισσότερα. Θα προσπαθήσει να αρπάξει άλλο ένα κομμάτι, νομίζοντας ότι κοιμάμαι, και τότε θα κλείσει τα πάντα. Βγήκα από το γραφείο. Η βραδινή πόλη έλαμπε από φώτα. Κάπου εκεί ο Ιγκόρ, ίσως, ξόδευε τα υπόλοιπα από τα χρήματα των δοντιών μου για ένα κοκτέιλ για την επόμενη Κριστίνα, λέγοντας της πόσο πίνει η γυναίκα του. Διασκέδασε, Ιγκόρ, διασκέδασε. Σου έχει μείνει λιγότερο από 1 εβδομάδα κανονικής ζωής. Κάθισα στο λεωφορείο, στήριξα το μέτωπό μου στο κρύο τζάμι. Η μαμά έχει δικαίωμα να ξέρει, θυμήθηκα την αγαπημένη του φράση, όταν με ανάγκαζε να απολογούμε στη πεθερά μου για την αγορά νέας μάσκαρας. Ναι, η μαμά θα μάθει. Η μαμά θα μάθει τα πάντα. Θα της εξασφαλίσω αυτή την αποκλειστική πρεμιέρα, και τα εισιτήρια θα είναι στην πρώτη σειρά. Η πλάτη μου πονούσε σαν να μου είχαν βάλει ένα καυτό σίδερο στην οσφυϊκή χώρα. Ήταν ένας επαγγελματικός χαιρετισμός από τη δουλειά στη ανθοκομεία. 8 ώρες στα πόδια, κρύο νερό, βαριά κουβάδες με νερό και κουτιά με τριαντάφυλλα. Καθόμουν στην άκρη της μπανιέρας, προσπαθώντας να κολλήσω ένα αυτοκόλλητο πιπεριού, που τυλιγόταν σε σωλήνα και κολούσε στα δάχτυλα, αλλά όχι στο δέρμα.
Μπροστά μου φαινόταν ο στόχος. Ετήσια συνδρομή σε γυμναστήριο με πισίνα. Όχι για ομορφιά, όχι για σέλφι στον καθρέφτη, για επιβίωση. Ο γιατρός είπε καθαρά: η κολύμπη και ενδυνάμωση του μυϊκού κορσέ, σε ένα χρόνο κύλη και εγχείρηση, 32.000 ρούβλια. Τα αποταμίευα για 2 μήνες, βάζοντας την άκρη από τα χρήματα των λουλουδιών, περιορίζοντας τα γεύματα και περπατώντας 3 στάσεις παραπάνω. Τα χρήματα ήταν σε ένα κουτί, κρυμμένα στα βάθη της ντουλάπας με τα κλινοσκεπάσματα, τοποθετημένα ανάμεσα σε μαξιλαροθήκες που μύριζαν λεβάντα. Η πόρτα της μπανιέρας άνοιξε λίγο. Χωρίς χτύπημα. «Τόμ, θα έρθει σύντομα. Πρέπει να μπω στο ντους». Η φωνή του Ίγκορ ακούστηκε ενοχλημένη. Στεκόταν στο κατόφλι, παίζοντας με το τηλέφωνο. Η εμφάνισή του ήταν νευρική, τα μάτια του έτρεχαν. Γνώριζα αυτή τη ματιά. Ήταν η ματιά ενός ναρκωμανή που χρειάζεται δόση. Στην περίπτωση του Ίγκορ, η δόση ήταν τα χρήματα. Προφανώς, τα 15.000 για το μενταγιόν και η προκαταβολή για την Κριστίνα είχαν ήδη διαλυθεί στον αέρα. Και μέχρι την 5η ημέρα του μύθου της μειωμένης μισθοδοσίας του, υπήρχαν ακόμα 3 ημέρες. 5 λεπτά. Τράβηξα την μπλούζα, κρύβοντας το αυτοκόλλητο. Άκου, δεν έφευγε, μετακινούνταν από το ένα πόδι στο άλλο. Τότε εμφανίστηκε μια έκτακτη κατάσταση. Γύρισα αργά προς αυτόν. Ποιο τροχό έσπασε αυτή τη φορά? Ο διευθυντής ζήτησε να συμβάλλουμε σε μια χρυσή τουαλέτα. Ο Ίγκορ έκανε μια γκριμάτσα, σαν να είχε πονόδοντο. Όχι, δεν είναι αστείο. Είναι σοβαρό. Στην εταιρεία υπάρχει ταμειακό έλλειμμα. Η τράπεζα μπλόκαρε τους λογαριασμούς λόγω κάποιου λάθους της εφορίας. Ο διευθυντής ζητούσε από όλους όσους μπορούσαν να καταθέσουν μετρητά, σαν να ήταν προσωρινό δάνειο με τόκους, για να καλύψουν μια επίγουσα πληρωμή για το δάνειο. Διαφορετικά, θα μας πάρουν τον εξοπλισμό που είναι σε leasing. Τότε είναι σίγουρα όλα. Η εταιρεία θα κλείσει και θα με απολύσουν. Ο μύθος είχε φτιαχτεί βιαστικά με τρύπες μεγέθους γροθιάς. Καμία κανονική εταιρεία δεν ζητά από τους υπαλλήλους να πληρώνουν δάνεια για σκουπίδι από τη τσέπη τους. Αλλά ο Ίγκορ, φαίνεται, πίστευε ότι η υποβάθμισή μου στο επίπεδο της αμοιβάδας είχε ολοκληρωθεί και θα καταπίναμε αυτή την ανοησία. «Και πόσα χρειάζεσαι?» ρώτησα. «Τα χέρια μου». 30. Κατά προτίμηση σήμερα. «Ξέρω ότι έχεις». «Σε είδα, είχες αποταμιεύσει». «Αχά». «Σημαίνει ότι έψαξες». «Ενώ ήμουν στη βάρδια, έκανε έρευνα». «Αναμενόμενο». «Όχι», είπα, ήρεμα, καθημερινά, όπως λένε, όχι, στις κλήσεις spam. Ο Ίγκορ σταμάτησε. Περίμενε ερωτήσεις, γκρίνια, παζάρι, αλλά όχι άμεση άρνηση. «Τι εννοείς όχι?» «Τόμ, δεν κατάλαβες. Πρόκειται για τη δουλειά μου, για το μέλλον μας. Αν κλείσει η εταιρεία, θα βγούμε στο δρόμο. Η πλάτη μου πονάει, Ίγκορ. Αυτά τα χρήματα είναι για θεραπεία». Ο γιατρός είπε: «Χρειάζεται αποκατάσταση». «Πλάτη». Αυτός φώναξε, και σε αυτή τη φωνή υπήρχε μια δόση ιστερίας. «Η πλάτη σου θα περιμένει. Θα με αλείψεις με αληφή, ενώ η καριέρα μου καταραίει. Τι, πραγματικά θα σφίξεις τα χρήματα για την οικογένεια για χάρη της πισίνας? Είσαι εντελώς εγωίστρια». Με πίεζε, με έσπροχνε πίσω στον νεροχύτη. Μύριζε υδρότα που δεν ήταν φρέσκος και εκείνη την κολώδη φοβία του παίκτη που έχει στοιχηματίσει τα πάντα και έχει χάσει. Χρειαζόταν χρήματα όχι για την επιχείρηση. Έπρεπε να ανακτήσει να κλείσει κάποιο καυτό χρέος, όπου προφανώς είχαν ήδη ενεργοποιήσει το μετρητή. «Δεν θα σου δώσω χρήματα, Ίγκορ. Είναι για την υγεία». Τελεία. Αχ, έτσι λοιπόν απομακρύνθηκε. Το πρόσωπό του έγινε κόκκινο. «Δηλαδή, όταν χρειάζεσαι, εμείς κόβουμε τον προϋπολογισμό, και όταν χρειάζομαι βοήθεια, εσύ κρύβεσαι». «Καλά, σε κατάλαβα». Με πρόδωσες. Βγήκε από το μπάνιο, κλείνοντας την πόρτα, έτσι ώστε τα μπουκάλια στη ράφη να κροταλίσουν. Σε ένα λεπτό άκουσα ότι φώναζε στο μπαλκόνι. «Μαμά, ναι, είμαι εγώ». «Όχι, δεν είναι φυσιολογικό. Έχει τελείως τρελαθεί». Γυρίζω σαν σκίουρο στον τροχό, προβλήματα στην επιχείρηση. Και αυτή, ναι, κλέβει χρήματα, τα κρύβει. Βρήκα μια κρυψώνα, ζήτησα να με βοηθήσει μέχρι το μισθό. Ζήτημα ζωής και θανάτου, και αυτή μου μιλάει για κάποιο μασάζ. «Μαμά, δεν μπορώ έτσι πια. Αυτή δεν είναι οικογένεια». «Τι είναι αυτό?»
Ναι, καλά, περιμένω. Στεκόμουν στη μέση του μπάνιου και κοιτούσα την αντανάκλασή μου. Στα μάτια μου δεν υπήρχε φόβος, υπήρχε ψυχρός υπολογισμός. Μόλις κάλεσε τη βαριά αρματοσιά. Ο ίδιος με τα χέρια του προσκάλεσε το δίμιο στην ίδια του την εκτέλεση. Αύριο είναι Κυριακή. Η Νινέλ Μπορίσοβνα δεν θα χάσει την ευκαιρία να διεξάγει επιχείρηση τιμωρίας. Το Σάββατο πέρασε σε καθεστώς ψυχρού πολέμου. Ο Ιγκόρ επιδεικτικά δεν μιλούσε μαζί μου, κοιμόταν στον καναπέ στο σαλόνι, αναστενάζοντας δυνατά και πίνοντας κορβαλόλ, έτσι ώστε όλο το διαμέρισμα να μυρίζει από την οσμή της άρρωστης καρδιάς. Έπαιζε το ρόλο του μάρτυρα, σταυρωμένου στο σταυρό της ασυναισθησίας της γυναίκας του. Εγώ, για άλλη μια φορά, έλεγξα τον κόκκινο φάκελο και τον μπλε φάκελο, που τώρα δεν ήταν κρυμμένο στην τσάντα, αλλά κάτω από το μπάνιο, πίσω από την οθόνη, σε μια σακούλα από απορρυπαντικό πλυντηρίου. Το μέρος είναι ασφαλές, εκεί δεν θα φτάσει ούτε το παντογνώστη μάτι της πεθεράς. Το πρωί της Κυριακής δεν άρχισε με καφέ, αλλά με προετοιμασία της σκηνής. Ξύπνησα νωρίς, καθάρισα το διαμέρισμα. Η καθαριότητα πρέπει να είναι τέλεια, ώστε ο επιθεωρητής να μην έχει λόγο να παρατηρήσει την καθημερινότητα και να αποσπάσει την προσοχή από το κύριο. Ο Ιγκόρ σηκώθηκε κοντά στις 11. Και τότε άρχισε η παράσταση. Συνήθως στο σπίτι φορούσε αξιοπρεπή σόρτς και μπλούζα πόλο, αλλά σήμερα έβγαλε από τα βάθη της ντουλάπας παλιά, τεντωμένα στα γόνατα φόρμες με λεκιά από μπογιά, από ανακαίνιση 3 ετών, και μια μπλούζα, του οποίου το λαιμό ήταν κρεμασμένο σαν ζωνάρι. Στο πόδι φόρεσε εκείνο που είχε τρύπα στο μεγάλο δάχτυλο. «Γιατί το φόρεσες αυτό?» ρώτησα, ανακατεύοντας τη βρώμη με νερό. «Και τι?» αντέτεινε, χτυπώντας την κοιλιά του. «Δεν έχω τίποτα να φορέσω. Όλα είναι παλιά. Νέα πράγματα δεν αγοράζω για τον εαυτό μου. Δεν είμαι εσύ. Όλα τα φέρνω στην οικογένεια. Ας δει η μαμά μέχρι που σε έχει φέρει ο άντρας σου». «Μπράβο». Ο Στανισλάβσκι θα το ζήλευε. Δημιουργούσε μια οπτική εικόνα του θύματος. Ένας φτωχός, ρακένδυτος προμηθευτής δίπλα σε μια συσκευασμένη γυναίκα, αν και φορούσε απλά τζιν και ένα πουλόβερ από μάρκετ. Όπως πεις. Σήκωσα τους ώμους. Μπορείς να λερώσεις και το πρόσωπό σου με καπνιά για δραματικότητα. Μην κάνεις σχόλια, φώναξε. Τώρα η μαμά θα έρθει, θα σου πάρει γρήγορα τη διάθεση. Ας δούμε πώς θα τραγουδήσεις όταν εκείνη μάθει πως κόβεις τον οικογενειακό προϋπολογισμό μόνος σου. Πραγματικά το πίστευε αυτό. Έπαιξε τόσο πολύ που πίστεψε το ψέμα του. Στην παραμορφωμένη του πραγματικότητα, εγώ ήμουν η σπατάλη, ενώ ο μυστικός του λογαριασμός $500,000 ήταν δίκαιη αποζημίωση για τα βάσανα. Ακριβώς στις 12, ο ήχος του θυροτηλεφώνου αντίχησε, κοφτός, μακρύς, 3 κοντά, 1 μακρύ. Ακόμα και ο ήχος του θυροτηλεφώνου της Νινέλ Μπορίσοβνα ήταν κωδικοποιημένος, όπως το σήμα με τον Ιγκόρ, που σέρνοντας τις παντόφλες του, έτρεξε να ανοίξει. Σε 1 λεπτό, το διαμέρισμα γέμισε με θόρυβο. «Όχ, μόλις που έφτασα». Ο ανελκυστήρας σας τρέμει τρομακτικά. «Γεια σου, γιέ μου». «Θεέ μου, σε ποιον μοιάζεις?» Δέρμα μέχρι κόκαλο, και οι κύκλοι κάτω από τα μάτια. Η Νινέλ Μπορίσοβνα εισήλθε στην είσοδο. Σήμερα ήταν ντυμένη σε μάχημο, αυστηρό καφέ κοστούμι, που έμοιαζε με στολή επιτηρήτριας γυναικείας φυλακής. Στα χέρια της είχε τις συνήθεις τσάντες, αλλά αυτή τη φορά μικρές. Στρατηγικό απόθεμα όπλων. Με κοίταξε με ένα βλέμμα που διάβαζε την απόφαση χωρίς δικαίωμα έφεσης. «Γεια σου, Ταμάρα». «Γεια σας, Νινέλ Μπορίσοβνα». «Περάστε». Ο βραστήρας είναι ζεστός. «Βραστήρας?» Έκανε μια φωνή. «Μόνο αυτό ξέρετε, να φτιάχνετε τσάι. Η συζήτηση θα είναι σοβαρή. Καθίστε». Περάσαμε στην κουζίνα. Η ατμόσφαιρα είχε πυκνώσει τόσο, που θα μπορούσες να την κόψεις με μαχαίρι. Η πεθερά κάθισε στην κεφαλή του τραπεζιού, στη θέση του κριτή. Ο Ιγκόρ χώθηκε δίπλα της, καμπουριασμένος, προβάλλοντας τον ώμο του με την τρίπια μπλούζα. Εγώ κάθισα απέναντι, μόνη μου απέναντι σε 2. Στο τραπέζι εμφανίστηκε μια συσκευασία από τις πιο φτηνές σούπες, πέτρινες, όπως τις αποκαλούσα, και το τσάι πριγκίπισσα νούρι, που χρωμάτιζε την κούπα πιο γρήγορα από ό,τι έδινε γεύση. «Λοιπόν», άρχισε η Νινέλ Μπορίσοβνα, σταυρώνοντας τα χέρια της στην κοιλιά. Ο Ιγκόρ μου τα είπε όλα. Τι κοίταξα σιωπηλά στη μύτη. «Αγαπημένη μου», η φωνή της πεθεράς έγινε ελαιώδης, αλλά με μεταλλικές νότες. «Καταλαβαίνω, είσαι νέα, θέλεις να ζήσεις για τον εαυτό σου, αλλά η οικογένεια είναι πρώτα απ' όλα αλληλοβοήθεια». Ο Ιγκόρ υποφέρει. Καταστρέφει την υγεία του,
Η εταιρεία είναι σε κρίση, και εσύ, όπως μου είπαν, κλέβεις χρήματα. Η λέξη ακούστηκε σαν χαστούκι. Δεν κλέβω, απάντησα ήρεμα. Αποταμιεύω για θεραπεία. Έχω προβλήματα με τη σπονδυλική στήλη. Αν αρρωστήσω, ποιος θα δουλέψει? Δουλειά, φώναξε ο Ιγκόρ. Ναι, τα λουλούδια σου είναι τόσο σε καρφίτσα. Το κύριο εισόδημα το φέρνω ακόμα και με μειωμένο μισθό. Πληρώνω τα κοινόχρηστα, αγοράζω τρόφιμα. Ψέμα. Τα κοινόχρηστα τα πλήρωνα εγώ από την κάρτα μου εδώ και 3 μήνες. Τα τρόφιμα επίσης εγώ. Συν αυτά που έφερνε η μητέρα του. Η συνεισφορά του τα τελευταία 90 ημέρες ήταν 0, αν δεν υπολογίσουμε τις ελεημοσύνες με τη μορφή σοκολάτας για το τσάι. Ιγκόρ, κοίταξα τον σύζυγό μου. Είσαι σίγουρος ότι θέλεις να συζητήσουμε ποιος και τι πληρώνει ακριβώς εδώ και τώρα? Στα μάτια του φάνηκε ο φόβος, αλλά αμέσως αντικαταστάθηκε από θράσος. Ένιωθε πίσω του τη δύναμη του μητρικού τάγκ. Ναι, θέλω. Χτύπησε το χέρι του στο τραπέζι. Οι σούπες στη βάζα αναπήδησαν. Θέλω να ξέρει η μαμά την αλήθεια. Παίρνεις μισθό, συν τα λεφτά από τα δικά σου μαγαζιά και τα κρύβεις όλα. Έχεις εκεί μια κρυψώνα, με την οποία μπορείς να αγοράσεις αυτοκίνητο, και εσύ μου λυπάσαι 30. Χιλιάδες για να σώσω την καριέρα. 30.000. Ρώτησε ξανά η Νινέλ Μπορίσοβνα, σηκώνοντας το φρύδι. Ταμάρα, έχεις τόσα χρήματα και βλέπεις τον άντρα σου να απολύεται. Κανένας δεν απολύεται, Νινέλ Μπορίσοβνα, αυτές είναι ιστορίες για την πίστοση της εταιρείας, είπα. Ιστορίες, βρυχήθηκε η πεθερά. Θα μου πει ψέματα ο γιος μου. Είναι από μικρός κρυστάλλινε ειλικρινής. Έδινε την τελευταία του καραμέλα στο φίλο του. Εσύ είσαι. Απλώς έχεις πιαστεί στις δεκάρες σου. Σίγουρα έχεις βρει εραστή. Γι' αυτό μαζεύεις χρήματα, για τα θέρετρα. Άρχισε να φουντώνει. Το πρόσωπό της γέμισε κοιλίδες. Κοίτα τον, έδειξε με το δάχτυλο τον Ίγκορ. Κυκλοφορεί με ρούχα σκισμένα, αδύνατος, ενώ εσύ ανθίζεις και μυρίζεις. Κοίτα πόσο έχεις φάει από τα προϊόντα μου. Εγώ κουβαλάω τσάντες, σκίζω τη μέση μου για να ταΐσω το γιο μου, ενώ εσύ τα τρως όλα μόνη σου. Μαμά, αυτή αγόρασε πάλι αυτό το τυρί με μούχλα, έριξε λάδι στη φωτιά ο Ίγκορ. Είδα την απόδειξη στα σκουπίδια. 500 ρούβλια για 100 γραμμάρια. Ήταν ψέμα. Δεν αγόρασα τυρί εδώ και 2 εβδομάδες. Τα χρήματα πήγαιναν για τη συνδρομή. 500 ρούβλια, αναστέναξε η Νινέλ Μπορίσοβνα, πιάνοντας την καρδιά της, ή μάλλον το σημείο που θα έπρεπε να είναι. Κύριε, η Ρότσκα, βρικόλακας, καταστρέφει στο γιο μου. Στην κουζίνα έγινε ζέστη, ο αέρας έτριζε από την ένταση. Ο Ίγκορ καθόταν ευχαριστημένος, χαμογελώντας ελαφρώς στην άκρη του στόματος. Όλα πήγαιναν σύμφωνα με το σενάριο του. Η μαμά θα με καταστρέψει ηθικά τώρα, θα με κάνει να νιώθω ενοχή, θα λυγίσω. Θα δώσω τα χρήματα από την κρυφή μου αποθήκη και αυτός θα είναι πάλι σε καλή κατάσταση. Θα αποκτήσει και το δικαίωμα να ελέγχει τα οικονομικά μου. Έτσι είναι. Η Νίνα Ελμπορίσοβνα ίσιοσε απότομα, ξεχνώντας την καρδιοπάθεια. Φτάνει πια με αυτό το τσίρκο. Τώρα θα τα ξεκαθαρίσουμε όλα. Έβγαλε από τη τσάντα της ένα σημειωματάριο και ένα στυλό. Κάθισε και γράψε. Έσοδα, έξοδα. Πού είναι τα χρήματα? Δείξε τις τραπεζικές εφαρμογές, θα ελέγξω μόνη μου. Ένιωσα πως μέσα μου κλείδωσε ο διακόπτης. Αυτό ήταν η στιγμή της αλήθειας. Με είχαν στριμώξει στη γωνία, αλλά δεν παρατήρησαν ότι σε αυτή τη γωνία υπήρχε ένας πυροκροτητής. Θέλετε να δείτε τους λογαριασμούς μου? Ρώτησα, κοιτάζοντας κατάματα την πεθερά. Θέλω και έχω δικαίωμα. Είμαι μητέρα. Βλέπω ότι η οικογένεια οδηγείται στην καταστροφή. Και θα δούμε τους λογαριασμούς του Ίγκορ? Ρώτησα. Ο Ίγκορ χλέβασε. Κοίτα, δεν έχω τίποτα να κρύψω. Έχω 300 ρούβλια στην κάρτα μέχρι την προκαταβολή. Εγώ, σε αντίθεση με σένα, τα ξοδεύω όλα για το σπίτι. Έβγαλε το τηλέφωνο, το πέταξε στο τραπέζι. Η οθόνη ήταν μαύρη. Ήξερε ότι ήξερα τον κωδικό μετά από εκείνη τη νύχτα, αλλά ήταν σίγουρος ότι δεν θα βρω τίποτα. Είναι έξυπνος. Σίγουρα έχει μεταφέρει τα χρήματα σε άλλο λογαριασμό ή έχει σηκώσει μετρητά ή απλώς ήταν σίγουρος για την αλάθαστη φύση του. Αλλά δεν ήξερε ότι δεν σκόπευα να ψάξω στο τηλέφωνό του. Τώρα είχα κάτι καλύτερο. Καλά, είπα. Αφού επιμένετε για πλήρη διαφάνεια. Επιμένουμε,
γρίλησε η Νινέλ. Και μέχρι να λογοδοτήσεις για κάθε δεκάρα, δεν θα φύγω από εδώ. Θα καθίσουμε ακόμα και μέχρι τη νύχτα. Ίγκορ, άναψε το φως, γιατί είναι σκοτεινά σαν στο υπόγειο. Ο Ίγκορ σηκώθηκε, πάτησε το διακόπτη. Ένα έντονο φως χτύπησε στα μάτια, φωτίζοντας τα ψίχουλα στο τραπέζι, τις κοιλίδες στο παλιό τραπεζομάντιλο και τη θριαμβευτική έκφραση του προσώπου της πεθεράς. Έλα, Ταμάρα, βγάλε τη λογιστική σου. Ας δούμε πόσα έχεις κλέψει από την οικογένεια. Ο Ίγκορ γύρισε πίσω στο τραπέζι, έβαλε το πόδι του πάνω από το άλλο, κουνώντας την τρίπια κάλτσα. Έλα, Τόμ. Η μαμά έχει το δικαίωμα να ξέρει πόσα βγάζεις και που τα βάζεις, γιατί ντρέπεσαι. Ή μήπως ντρέπεσαι. Στη φωνή του ακουγόταν μια τέτοια προκάλυπτη θρασίτητα, μια τέτοια σιγουριά ότι ήμουν κάτι που μπορούσε να πατηθεί, που οι τελευταίες αμφιβολίες εξαφανίστηκαν. Δεν τους λυπήθηκα, ούτε για μια στιγμή. Σηκώθηκα αργά. Η καρέκλα τρίζοντας στο λινόλεουμ, ακούστηκε σαν κλίστρο πιστολιού. Πού πας? Ανησύχησε η πεθερά. Για τα έγγραφα, απάντησα. Δεν ήθελες αναφορά? Είμαι προετοιμασμένη. Έχω τα πάντα σημειωμένα. Ο Ίγκορ χτύπησε τα χείλη του. Λοιπόν φέρε τη δρομακτική σου αναφορά. Τώρα θα γελάσουμε. Βγήκα από την κουζίνα. Η καρδιά μου χτυπούσε κανονικά, δυνατά, κυκλοφορώντας το αίμα. Ο φόβος είχε εξαφανιστεί. Έμεινε μόνο η ηχηρή καθαρότητα. Μπήκα στο μπάνιο, γονάτισα, έβγαλα από πίσω από την οθόνη μια τσάντα, έβγαλα 2 φακέλους. Ο μπλε, πραγματικότητα, ο κόκκινος Ίγκορ. Ήταν παχύς, βαρύς. Το χαρτί μέσα κρατούσε τη θερμότητα του εκτυπωτή και το κρύο των αριθμών. Κοίταξα τον εαυτό μου στον καθρέφτη. Μια συνηθισμένη γυναίκα, κοτσίδα, σκούρη κύκλη κάτω από τα μάτια, φθηνό μπλουζάκι, αλλά στα μάτια καθρεφτιζόταν το ατσάλι. Ο γκρίζος καρδινάλιος βγήκε για κυνήγι. Επέστρεψα στην κουζίνα, έβαλα τους φακέλους στο τραπέζι. Ο ήχος ήταν βαρύς, βαριάς. Η Νινέλ Μπορίσοβνα τέντωσε το χέρι της προς αυτούς. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Ο Ίγκορ μασούσε ένα μπισκότο, κοιτάζοντάς με ηρωνία. Νόμιζε ότι εκεί ήταν οι θλιβερές μου προσπάθειες να δικαιολογηθώ. Αποδείξεις για ψωμί και γάλα. Να, είπα, βάζοντας το χέρι μου πάνω στο φάκελο. Εδώ είναι η πλήρης οικονομική εικόνα της οικογένειάς μας για τους τελευταίους 6 μήνες. Άνοιξε, διέταξε η πεθερά. Πρώτα πρέπει να καταλάβετε κάτι, είπα, χωρίς να απομακρύνω το χέρι. Μετά από αυτό που θα ανοίξετε, όπως πριν δεν θα είναι κανένας από εμάς. Ο Ίγκορ κύλισε τα μάτια του. Αρκετά με τη δραματικότητα, όπως πριν δεν θα είναι. Τι κάνεις, κρύβεις εκατομμύρια ή έχεις μπει σε χρέη? Μαμά, άνοιξε, μην σπάσει. Πραγματικά, χλέβασε η Νινέλ και τράβηξε τον επάνω φάκελο προς το μέρος της. Στο δωμάτιο επικράτησε σιωπή, διαταραγμένη μόνο από τον ήχο του πλαστικού καλύματος που άνοιγε η πεθερά. Ο Ίγκορ τεμπέλικα τέντωσε το χέρι του για το τηλέφωνό του, για να ελέγξει την ώρα, αλλά το βλέμμα του γλίστρισε στην πρώτη σελίδα, την οποία άρχισε να διαβάζει η μητέρα. Δεν ήταν η δική μου απόδειξη. Από πάνω, με κόκκινα, έντονα γράμματα, ήταν τυπωμένη η αναφορά κίνησης κεφαλαίων στους λογαριασμούς και σε υποτακτικούς. Περίοδος Ιανουάριος-Ιούνιος του 2025. Είδα το χαμόγελο να γλιστρά από το πρόσωπο του Ίγκορ, μεταμορφούμενο σε μια γκριμάτσα τρόμου. Τράβηξε, ήθελε να πιάσει το χέρι της μητέρας, αλλά ήταν αργά. Η παγίδα είχε κλείσει. Η λεπίδα της γκιλοτίνας, λιπαρή με λάδι, άρχισε την κίνησή της προς τα κάτω. Το γεύμα είχε σερβιριστεί, αλλά το κύριο πιάτο σήμερα δεν ήταν σούπα, αλλά η αλήθεια και θα ήταν πολύ πικρή. Η κουζίνα συρρικνώθηκε στο μέγεθος ενός κουτιού σπίρτων. Ο αέρας έγινε πυκνός, σαν ζελέ, μέσα στον οποίο είχαν κολλήσει οι ήχοι, το τικ-τακ φθηνών κρυστάλλινων ρολογιών, η θορυβώδης αναπνοή της Νινέλ Μπορίσοβνα και ο νευρικός τριγμός της καρέκλας κάτω από τον Ίγκορ. Ο Ίγκορ, ακόμα μη συνειδητοποιώντας πλήρως τι συμβαίνει, αλλά καθοδηγούμενος από το ένστικτο της παγιδευμένης αρουραίου, προσπάθησε να αναλάβει την πρωτοβουλία. Έβλεπε τον φάκελο, αλλά ο εγκέφαλός του αρνούνταν να πιστέψει ότι μέσα του ήταν η καταδίκη του. Πίστευε στο μύθο του. Έλεγε ψέματα τόσο καιρό, που το ψέμα είχε γίνει το δέρμα του. Στο σύμπαν του ήμουν ακόμα η ανόητη σύζυγος που κρύβει ψηλά, ενώ αυτός είναι ο παθών. Σηκώθηκε, ανατρέποντας την άδεια κούπα. Αυτή κύλησε πάνω στο τραπέζι, αλλά δεν έπεσε, σταματώντας την άκρη. Τι να κοιτάξω, φώναξε, απλώνοντας το χέρι προς τα έγγραφα που ήδη βρίσκονταν μπροστά στη μητέρα του. Μαμά,
Όχι. Αυτή τα σχεδίασε μόνη της. Είναι λογίστρια. Παραποιεί τους αριθμούς για να με συκοφαντήσει. Η Νινέλ Μπορίσοβνα, το οποίο το χέρι ήδη βρισκόταν πάνω στο πλαστικό εξώφυλλο, πάγωσε. Κοίταξε το γιο της. Στα μάτια της, που συνήθως εξέπεμπαν την αυτοπεποίθηση ενός τάγκ, φάνηκε μια αμφιβολία. Η Γκόρ, κάτσε, διέταξε, αλλά η φωνή της τρεμόπαιξε. Όχι, μαμά, ας φύγουμε από εδώ. Είναι ανίκανη. Προσπάθησε να τραβήξει το φάκελο από την παλάμη της. Εγώ σιωπούσα. Απλά τον κοίταζα ήρεμα, όπως μια παθολόγος κοιτάζει μια δύσκολη, αλλά ενδιαφέρουσα περίπτωση. Ο Ιγκόρ ερμήνευσε τη σιωπή μου ως αδυναμία. Αποφάσισε ότι μπλοφάρω, ότι στο φάκελο δεν υπάρχει τίποτα εκτός από τα άθλια λογαριαστικά μου για τα κοινά έξοδα. Η θρασίτητά του, ενισχυμένη από την αδρεναλίνη και τον φόβο, ξέσπασε με μια τελική νότα. Κάγκελο προς εμένα, ψεκάζοντας άλιο, και φώναξε τη φράση που έπρεπε να γίνει ο θριαμβός του, αλλά έγινε επιτύμβια επιγραφή. Η μαμά έχει δικαίωμα να ξέρει πόσα βγάζεις. Δείξε της την εκαθαριστική σου. Απλά θα ελέγξει αν κρύβεις εισοδήματα από την οικογένεια. Κούνησα αργά το κεφάλι μου. Η γωνία των χιλιών μου τρεμόπαιξε σε μια σχεδόν αόρατη ηρωνία. Έχεις απόλυτο δίκιο, Ιγκόρ, ψιθύρισα. Έβγαλα 2 έγγραφα, αλλά εντελώς διαφορετικά. Όταν η πεθερά άρχισε να διαβάζει, γύρισα την πρώτη σελίδα του φακέλου, αποκαλύπτοντας την ουσία. Η Νινέλ Μπορίσοβνα διόρθωσε τα γυαλιά της στη μύτη. Έσφιξε τα μάτια της, διαβάζοντας τη μικρή γραμματοσυρά της τραπεζικής δήλωσης. Στην αρχή το πρόσωπό της εξέφραζε απορία. Τα φρύδια της συγκεντρώθηκαν στη ρίζα της μύτης, τα χείλη της κουνιόντουσαν, προφέροντας σιωπηλά τους αριθμούς. Κατάθεση μισθού 162. Χιλιάδες, μουρμούρισε. Μπόνου 45. Σήκωσε το κεφάλι της. Το βλέμμα της πετάχτηκε στο γιο της, μετά πίσω στο έγγραφο, μετά στο πέτρινο πρόσωπό μου. Ιγκόρ. Η φωνή της ακούστηκε σαν να είδε φάντασμα. Αυτό είναι τι? Αυτός είναι ο μήνας. Αυτός είναι ο προηγούμενος μήνας, Νινέλ Μπορίσοβνα, πρότεινε ευγενικά, δείχνοντας με το δάχτυλο την ημερομηνία. Και αυτός είναι ο προπροηγούμενος, 158, και αυτός είναι ο Μάρτιος. Θυμάστε όταν μας φέρατε μια σακούλα σάπια πατάτες? Γιατί δεν έχουμε τίποτα πικρό να φάμε. Εκείνη την ημέρα του πιστώθηκε το τρίμηνο μπόνους, 70. Χιλιάδες, ο Ιγκόρ χλώμιασε. Το πρόσωπο του απέκτησε την απόχρωση του μούχλας του τοίχου στο μπάνιο, που υποσχέθηκε να επισκευάσει πριν 6 μήνες. Αυτό είναι λάθος της τράπεζας, γρίλησε. Αυτά είναι χρήματα που ήρθαν στην εταιρεία μέσω της κάρτας μου, για να βελτιστοποιήσουμε τους φόρους. Μαμά, ξέρεις ότι όλοι έτσι κάνουν τώρα, βελτιστοποιούν? Ρώτησα. Καλά, ας δούμε πώς ακριβώς τα βελτιστοποίησες. Γύρισε τη σελίδα, Νινέλ Μπορίσοβνα, εκεί είναι το πιο ενδιαφέρον, το κόστος. Η πεθερά γύρισε το φύλλο. Το χαρτί τρίζει στη σιωπή, όπως σπασμένα κόκαλα. Εστιατόριο Μποκίνσκι Ντβόρικ. 8.000 σάουνα VIP 12. Χιλιάδες, διάβασε. Η φωνή της ήταν δυνατή, γεμάτη με βάρος μολύβδου. Κατάστημα γυναικείων εσωρούχων, άγρια ορχιδέα, 15. Χιλιάδες, σιώπησε, σήκωσε τα μάτια της πάνω μου, κοίταξε την παλιά μου μπλούζα με τους κόμπους και τα τζιν που φορούσα για 3η χρονιά. Αυτό είναι για σένα? Ρώτησε, και στη φωνή της ακούστηκε μια ελπίδα. Ελπίδα ότι ο γιος της τουλάχιστον κακομαθαίνει τη γυναίκα του, έστω και κρυφά. Όχι, Νινέλ Μπορίσοβνα, εγώ τα εσώρουχα τα αγοράζω σε εκπτώσεις στο υπερμάρκετ. Το είδατε και μόνες σας, όταν ελέγχαμε την απλόστρα. Έβγαλα από το δεύτερο φάκελο ένα screenshot. Είναι μια μεταφορά σε κάποια Κριστίνα για ταξί και λιχουδιές. 5.000 ρούβλια. Η ημερομηνία συμπίπτει με εκείνη την ημέρα που ο Ιγκόρ σας πήρε 1.000 μέχρι την πληρωμή, θυμάστε, για βενζίνη. Το πρόσωπο της πεθεράς άρχισε να κοκκινίζει. Δεν ήταν ρούζ, ήταν το χρώμα της οργής, από την οποία σπάνε τα αγγεία. Αργά γύρισε το βλέμμα της στο γιο. Ο Ιγκόρ είχε κολλήσει στην καρέκλα, προσπαθώντας να γίνει μικρότερος από ένα άτομο. Εσύ, ψιθύρισε, εσύ πήρες λεφτά από τη μητέρα σου τη συνταξιούχο για βενζίνη, ενώ πλήρωνες τις πόρνες για εσώρουχα. Μαμά, δεν είναι αυτό, είναι συνάδελφος. Είχε γενέθλια. Συγκεντρωθήκαμε όλοι από το τμήμα. Ο Ιγκόρ ψευδόταν ήδη αυτόματα, χωρίς να καταλαβαίνει ότι κάθε νέα ψευτιά ήταν ένα καρφί στο φέρετρο, και η σάουνα ήταν εταιρική εκδήλωση με πελάτες. Ξέρεις, έτσι γίνεται η δουλειά.
Και αυτό το έδειξα με το δάχτυλο στην επόμενη γραμμή. Διασταύρωση 4. Χιλιάδες μπριζόλες από μαρμάρινο μοσχάρι, ουίσκι, χαβιάρι. Αυτό συνέβη εκείνο το Σάββατο, όταν εγώ έτρωγα διαβρώμη, και εσύ, Ιγκόρ, είπες ότι πονάει το στομάχι σου και θα πίνεις μόνο κεφίρ. Η Νινέλ Μπόρισοβνα κοίταζε την απόδειξη σαν μαγεμένη. Δεν έβλεπε απλώς αριθμούς, έβλεπε ταπεινώσεις, τις βαριές τσάντες που κουβαλούσε σε όλη την πόλη, την οικονομία στα ταξί. Τα φτηνά μακαρόνια που γέμιζαν την τουλάπα μας, νομίζοντας ότι σώζει την οικογένεια από την πείνα. Έβλεπε το γιο της, τον Γκροβινότσκα, να τρώει μπριζόλες, ενώ αυτή έτρωγε σούπα από κοτόπουλα. Έτρωγες μπριζόλες, ψιθύρισε. Σου έφτιαχνα κοτολέτες από ψωμί, και εσύ έτρωγες μπριζόλες. Μαμά. Ο Ιγκόρ προσπάθησε να χαμογελάσει, αλλά βγήκε μια γκριμάτσα πόνου. Ήθελα κρέας. Ο άντρας χρειάζεται πρωτεΐνη. Πρωτεΐνη. Βρυχήθηκε, χτυπώντας τη γροθιά της στο τραπέζι, έτσι ώστε τα κουταλάκια να αναπηδήσουν. Θα σου βάλω αυτή την πρωτεΐνη τώρα στο λαιμό. Φέρνω τα τελευταία λεφτά από τη σύνταξή σας. Νομίζω ότι τα παιδιά υποφέρουν. Τη γυναίκα σου την τρώω ζωντανή, ότι δεν είναι οικονομική, ενώ εσύ. Αλλά αυτό ήταν μόνο η αρχή. Είχα φυλάξει το τελειωτικό χτύπημα, ένα χτύπημα ελέους που έπρεπε να διαλύσει τη διεφθαρμένη τους ένωση για πάντα. Νινέλ Μπόρισοβνα, τα λεφτά είναι προσωρινά. Είπα ήρεμα, σχεδόν τρυφερά. Άσετα, με τις μπριζόλες. Καλύτερα διάβασε αυτό. Αυτή είναι η αλληλογραφία του Ιγκόρ με την Κριστίνα και με τον φίλο του το Σέργιο. Έσπρωξα προς αυτήν το δεύτερο φάκελο, τον κόκκινο. Το χρώμα του κινδύνου. Ο Ιγκόρ σάλεψε, σαν να τον είχε χτυπήσει ηλεκτρικό ρεύμα. Μη τολμήσεις. Είναι προσωπικό, είναι μυστικό της αλληλογραφίας. Θα σε μηνύσω. Μαμά, μην το διαβάσεις. Είναι φωτοσό. Είναι νευρονικά δίκτυα. Τώρα μπορείς να παραποιήσεις τα πάντα. Αλλά η Νινέλ είχε ήδη διαβάσει. Τα μάτια της τρέχανε στις γραμμές και με κάθε δευτερόλεπτο η έκφραση του προσώπου της άλλαζε. Αποθυμωμένο γινόταν τρομακτικό, νεκρό. Ήξερα αυτό το κείμενο απ' έξω. Αχ, με έχει κουράσει αυτή η παλιά καρακάξα. Ξανά το Σαββατοκύριακο θα έρθει με τις βαλίτσες της. Η δυσοδεία από αυτήν είναι σαν από αποθήκη λιγμένων προϊόντων. Αλλά δεν πειράζει, θα υπομείνω. Το κύριο τώρα είναι να την επεξεργαστώ, ώστε να μου μεταβιβάσει το εξοχικό. Ούτως ή άλλως δεν θα κουνηθεί. Η καρδιά της είναι αδύνατη, πίεση. Ο γιατρός είπε, με τέτοια υπέρταση δεν ζουν πολύ. Μόλις αποδημήσει, θα πουλήσω το εξοχικό, θα αγοράσω εισιτήρια για τον μπαλί, γλυκιά μου, και θα χωρίσω τη γυναίκα, ας φύγει στην τρύπα της. Η σιωπή που ακολούθησε αφού το διάβασε ήταν εκοφαντική. Ήταν πυκνή, βαριά, σαν μια τσιμεντένια πλάκα που έπεσε πάνω μας. Μόνο ακούγονταν κάπου έξω να κορνάρει ένα αυτοκίνητο και πως αναστενάζει βαριά ο Ίγκορ. Η Νινέλ Μπόρισοβνα έβγαλε τα γυαλιά της. Αργά, προσεκτικά τα τοποθέτησε στο τραπέζι. Τα χέρια της έτρεμαν με μια μικρή, αντιπαθητική δόνηση. Κοίταξε το γιο της. Σε αυτή τη ματιά δεν υπήρχε αγάπη, ούτε καν μίσος. Υπήρχε κενότητα. Μια μαύρη τρύπα, στην οποία είχαν εξαφανιστεί όλα, παιδικές αναμνήσεις, περηφάνεια, ελπίδες. Γριά καρδιά? Ρώτησε ήσυχα. Η φωνή της ήταν τριξιματιστή, σαν ακαθάριστος με ντεσές. Αποθήκη λιγμένων, μαμά, δεν είμαι εγώ. Με χάκαραν. Ο Ίγκορ γλίστρισε από την καρέκλα στο πάτωμα, κυριολεκτικά τα πόδια του δεν τον κρατούσαν. Έρποντας προς αυτή στα γόνατα, προσπαθούσε να πιάσει το χέρι της, αλλά εκείνη το τράβηξε όπως από δηλητηριώδη φίδι. Μαμά, ορκίζομαι, είναι η Ταμάρα. Αυτή τα σκέφτηκε όλα, για να μας χωρίσει. Θα κουνήσει τα άλογα, παρέθεσε εκείνη, χωρίς να τον κοιτάξει. Θα πουλήσω το εξοχικό, εισιτήρια για τον μπαλί. Όχι, όχι, ούρλιαξε ο Ίγκορ. Σιωπηλά πήρα το τηλέφωνό του από το τραπέζι. Χάκαραν, λες. Ας το ελέγξουμε. Ο κωδικός είναι το έτος γέννησης της μαμάς. Έτσι, έβαλα το 1965. Η οθόνη ξεκλείδωσε. Μπήκα στο Telegram, άνοιξα τη συνομιλία με την Κριστίνα, βρήκα το μήνυμα μέσω αναζήτησης. Να η Νινέλ Μπόρισοβνα, κατευθείαν από το τηλέφωνό του. Η ημερομηνία. Πέμπτη που πέρασε. Ώρα 14:32. Γύρισα την οθόνη προς αυτήν.
Το μήνυμα ήταν εκεί, δεν είχε διαγραφεί. Με όλα τα emoji και τις αντιδράσεις φωτιά από την Κριστίνα. Και να, θα αναστενάξει ξανά. Κύλησα πιο κάτω. Η Νινέλ Μπορίσοβνα κοίταξε την οθόνη, μετά εμένα. Στα μάτια της υπήρχαν δάκρυα. Όχι δάκρυα λύπης, αλλά κακά, καυτά δάκρυα ταπείνωσης. Έχει αφιερώσει όλη της τη ζωή σε αυτό το έργο που ονομάζεται γιος. Αρνούνταν τον εαυτό της σε όλα. Τρομοκρατούσε τις νύφες, υπερασπίζοντας τον, ενώ εκείνος περίμενε το θάνατό της σαν να κέρδιζε στη λοταρία. Σηκώθηκε αργά. Η μαζική της φιγούρα σκέπασε το φως από το παράθυρο. Τώρα δεν ήταν απλώς μια κακιά πεθερά. Ήταν η Νέμεσης, η θεά της εκδίκησης. «Σήκω», είπε στο γιο της. Ο Ίγκορ, κλαίγοντας, σηκώθηκε, στηριζόμενο στο τραπέζι. Η τρίπια μπλούζα του, που φορούσε για την παράσταση φτώχεια, τώρα έμοιαζε με κοστούμι κλόουν σε κηδεία. «Μαμά, συγχώρεσέ με, δε φταίω». Η Νινέλ σήκωσε το χέρι της και του έδωσε μια ηχηρή, δυνατή, πατρική σφαλιάρα. Το κεφάλι του Ίγκορ γύρισε στο πλάι. «Σε γέννησα. Και θα σε καταραστώ». Γύρισε προς εμένα. Τώρα στο βλέμμα της υπήρχε κάτι νέο, σεβασμός. Όχι, μάλλον αναγνώριση σου θηρευτή, συνεργάτη σε μια επιχείρηση, με τον οποίο κλείσαμε συμφωνία. «Ταμάρα», είπε στεγνά. «Έχεις βαλίτσα?» «Έχω», κούνησα το κεφάλι μου. «Στο διάδρομο». Την έβγαλα από το πρωί. Σκεφτόμουν να βάλω τα χειμερινά ρούχα, αλλά χρειάστηκε για άλλα σκουπίδια. «Μάζεψε το, σκουπίδι. Τα πάντα, μέχρι την τελευταία κάλτσα». «Μαμά, τι λες?» «Πού να πάω?» φώναξε ο Ίγκορ, πιάνοντας το μαγουλό του. «Αυτό είναι το διαμέρισμά μου. Είμαι εδώ εγγεγραμμένος». «Αυτό είναι το διαμέρισμά της, ηλίθιε», φώναξε η Νινέλ. «Είναι προγαμιαίο. Εδώ είσαι κανείς. Μια παρασιτική, όπως και εγώ στο λαιμό μου». Βγήκα από την κουζίνα, δρούσα γρήγορα και καθαρά, άνοιξα την τουλάπα, μάζεψα τα πράγματά του σε μια αγκαλιά, τσαλακωμένα, ακαθάριστα, με τη μυρωδιά του ψεματός του, τα πέταξα στη βαλίτσα. Εκεί πέταξαν και τα τάγκς του, το λάπτοπ, τα ακουστικά, το πληκτρολόγιο που αγόρασα με τα δικά μου λεφτά. Δεν ήθελα να ασχοληθώ με λεπτομέρειες και να υπολογίσω την αξία. Ας τα πάρει. Αυτό είναι το τίμημα για την αποκομιδή. Από πάνω πέταξα μια οδοντόβουρτσα. Και την απόδειξη από το ATM, εκείνη την πρώτη, από την οποία ξεκίνησαν όλα, για ανάμνηση. Σε 5 λεπτά έβγαλα τη βαλίτσα στο χολ. Έτοιμο. Ο Ίγκορ στεκόταν στο διάδρομο, απλώνοντας τη μίξα του στο πρόσωπό του. Η Νινέλ Μπορίσοβνα είχε ήδη φορέσει το παλτό της και κουμπώνει τα κουμπιά με την όψη του εκτελεστή που φοράει ρόμπα. «Πάρε τα πράγματά σου», είπε στο γιο της. «Πηγαίνουμε στο εξοχικό». «Σε ποιο εξοχικό, μαμά?» «Εκεί κάνει κρύο, δεν έχει ζεστό νερό». «Πολύ καλά», απάντησε εκείνη. «Θα σκληραγωγηθείς και θα δουλέψεις για τα μπριζόλες. Θα σκάβεις πατάτες μέχρι να σπάσει η πλάτη σου. Θα ανακαινήσεις τη στέγη, θα βάψεις το φράχτη. Το διαβατήριο σου θα είναι μαζί μου και το τηλέφωνο επίσης. Καμία Κρίστιν, κανένα μπαλί. Θα ζεις με όσα θα κερδίσεις με τα χέρια σου. Θα μάθεις πόσο κοστίζει η κακία». Δεν ήταν απλώς εξορία. Ήταν δουλεία. Τον έπαιρνε στον προσωπικό της σοφρονιστικό στρατόπεδο. Δεν τον έβγαλε στο δρόμο. Όχι, έκανε χειρότερα. Τον πήρε υπό τον απόλυτο καταπιεστικό έλεγχο της. Τώρα θα ονειρεύεται το θάνατο, αλλά όχι το δικό της, το δικό του. «Ταμάρα». Η Νινέλ Μπορίσοβνα με κοίταξε, κρατώντας την πόρτα. «Επιστρέψε τα τρόφιμά μου». Ούτε μάτι δεν άνοιξα. Φυσικά, όλα είναι σε σακούλα. Μακαρόνια, κονσέρβες, κρυθάρι. Πάρτε τα. Δεν χρειάζομαι ξένα. Έβγαλα τη σακούλα από την κουζίνα, βαριά, γεμάτη φτηνές υδατάνθρακες. Την έδωσα στον Ίγκορ. «Κράτα, κυνηγέ, θα χρειαστείς δυνάμεις». Ο Ίγκορ με κοίταξε. Στα μάτια του υπήρχε μίσος μισό με τρόμο. «Εσύ τα έστησες όλα», απλά ισοστάθμισα, Ίγκορ, απάντησα, ανοίγοντας την είσοδο. «Χρέος με πίστοση. Είσαι σε έλλειμμα». «Αντίο». Η Νινέλ Μπορίσοβνα έσπρωξε το γιο της στην πλάτη, βγάζοντάς το στη σκάλα. «Περπάτα και μη γυρίζεις πίσω, για να μην ακούω το κλάμα σου». Βγήκαν.
Θορυβώδης, σκανδαλώδης διαδικασία. Άκουσα τις ρόδες της βαλίτσας να χτυπάνε στα πλακάκια, τη φωνή της πεθεράς να γκαρίζει, επιπλήττοντας έναν ενήλικο άντρα, όπως ένα μαθητή που έκανε ζημιές. Έκλεισα την πόρτα, κλείδωσα, μία στροφή, δεύτερη. Σιωπή. Δεν κάλυψε το διαμέρισμα αμέσως. Αρχικά, στα αυτιά μου ακόμα ηχούσαν οι κραυγές τους, αλλά μετά ήρθε αυτό. Η ηρεμία. Στηρίχτηκα με την πλάτη στην πόρτα και αργά γλίστρισα στο πάτωμα. Δεν ένιωθα τα πόδια μου, τα χέρια μου έτρεμαν. Ήταν μια ανατροπή. Μήνες έντασης, ταπεινώσεων, παιχνιδιού στην γκρίζα ρουρέα, νυχτερινών βαρδιών σε ανθοπολείο. Όλα αυτά εκδηλώθηκαν τώρα σε μια σύντομη κρίση τρόμου. Αλλά ήταν τρόμος απελευθέρωσης. Καθόμουν στο πάτωμα σε ένα άδειο καθαρό διαμέρισμα. Στο διαμέρισμά μου. Εδώ δεν μύριζε πια αλκοόλ, δεν υπήρχαν πεταμένα κάλτσες, κανείς δεν ζητούσε απολογισμό για το γιαούρτι, κανείς δεν με αποκαλούσε σπάταλη. Έκλεισα τα μάτια και άρχισα να μετράω. Συν, το διαμέρισμα έμεινε σε μένα. Συν, ο μισθός μου τώρα είναι μόνο δικός μου. Συν, κανένα δάνειο για την επιχείρηση, καμία επισκευή αυτοκινήτου, κανένα δώρο από τη μαμά. Συν, 32. Χιλιάδες για τη θεραπεία της πλάτης σώθηκαν. Μείον ο Ίγκορ. Σύνολο απόλυτο καθαρό κέρδος. Σηκώθηκα, τα πόδια μου κρατούσαν γερά, πέρασα στην κουζίνα. Εκεί στο τραπέζι είχε μείνει η κούπα του Ίγκορ με το μισοποιωμένο φτηνό τσάι. Την πήρα και άδειασα το περιεχόμενο στον νηπτήρα. Την έστειλα στον κάδο απορριμμάτων. Συμβολική κίνηση, αλλά εξαιρετικά ευχάριστη. Μετά πλησίασα το ψυγείο, το άνοιξα. Στο ράφι, ελεύθερο από κονσέρβες και σακούλες με κρυθάρι, υπερήφανα και μοναχικά βρισκόταν το τροπαιό μου. Έβγαλα τη συσκευασία τυριού μη πυρογιώτα, εκείνη που κόστιζε 500 ρούβλια, την οποία αγόρασα χθες, και την έκρυψα στο σιρτάρι των λαχανικών κάτω από φύλλα σαλάτας. Έβγαλα ένα μπουκάλι λευκού ξηρού, φτηνό αλλά καλό. Έκοψα το τυρί όμορφα, σε τρίγωνα. Το έβαλα σε ένα πιάτο, γέμισα ένα ποτήρι κρασί και κάθισα στο τραπέζι. Ο ήλιος ιδιέδιε, πλημμυρίζοντας την κουζίνα με απαλό πορτοκαλί φως. Σκόνη χόρευε στις ακτίνες. Δάγκωσα ένα κομμάτι τυριού, η μαλακή κρεμώδης υφή, η αιχμηρή άκρη του μύκητα. Ήταν η γεύση της νίκης, η γεύση της αυτοεκτίμησης. Το τηλέφωνο στο τραπέζι έκανε ένα ήχο. Μήνυμα από τη μαμά. Έτσι ήταν καταχωρημένος ο αριθμός μου στη πεθερά. Το είχα δει όταν παρακολουθούσα. Αλλά τώρα αυτό το μήνυμα ήταν από εκείνη για μένα σχετικά με τον αριθμό του Ίγκορ. Το άνοιξα. Τα κλειδιά από το εξοχικό τα πήρε εκείνος. Θα πουλήσουμε το αυτοκίνητο, τα χρήματα θα τα μοιραστώ, τη μισή θα σου επιστρέψω για την επισκευή που έβαλες, οι αποδείξεις έχουν διατηρηθεί. Χαμογέλασα. Η Νινέλ Μπορίσοβνα παρέμεινε η ίδια. Πραγματιστική, σκληρή. Έσβησε το γιο της από τη λίστα των ανθρώπων και το μετέφερε στην κατηγορία μη ρευστό ενεργητικό. Και εμένα. Εμένα φαίνεται ότι με ανέβασε σε κατηγορία. Τώρα είμαι για εκείνη σεβαστός επιχειρηματικός εταίρος. Και εκείνη, πιστή στον κώδικα τιμής της, αποφάσισε να μου επιστρέψει το χρέος, παράλληλα τιμωρώντας τον Ίγκορ στερώντας του το αγαπημένο του παιχνίδι. Έγραψα μια απάντηση. Οι αποδείξεις υπάρχουν, όλα μέχρι το τελευταίο λεπτό. Θα στείλω σκαναρίσματα το βράδυ. Άφησα το τηλέφωνο, έκανα μια γουλιά κρασιού. Αύριο είναι Δευτέρα, πρέπει να πάω στη δουλειά. Πρέπει να κλείσω ραντεβού με τον γιατρό, να πληρώσω τη συνδρομή για την πισίνα. Η ζωή συνεχιζόταν. Μια συνηθισμένη καθημερινή ζωή με λογαριασμούς, τιμές για το φαγητό και μποτιλιαρίσματα. Αλλά σε αυτή τη ζωή δεν υπήρχαν πια παράσιτα. Κοίταξα την άδεια καρέκλα απέναντι. Καλή όρεξη, Ταμάρα, είπα φωναχτά. Και για πρώτη φορά μετά από 3 μήνες το χαμόγελό μου ήταν ειλικρινές. Εγώ, η σπάταλη και η τσιγκούνα, μόλις είχα κάνει την πιο επιτυχημένη βελτιστοποίηση προσωπικού στην ιστορία αυτής της οικογένειας. Ο ισολογισμός έχει κλείσει. Το υπόλοιπο είναι υπέρ μου.